ο Νίκος Σωματαρίδης, ο Θανάσιος Τηλίδης, δικηγόρος ερευνητής. Ερευνητής, τι ερευνά? Ερευνά τα πάντα. Τα πάντα. Όχι όμως ως τον αστυνόμο Σαΐνη. Όχι βέβαια. Λοιπόν, ερευνούμε την ποντιακή ψυχή. Λιράρης εκ των κορυφαίων του καιρού μας. Άνθρωπος πιστότατος στην παράδοση. Ναι. Και βεβαίως όποιος έχει μια διαφορετική άποψη για οτιδήποτε λέμε, ανά πάσα στιγμή έχει το δικαίωμα, έχει και το χρέος να μας διακόπτει. Λοιπόν, ο Θανάσιος Τηλίδης, Ασαμπανατίτσα Τιβέριας. Ο αγαπητός μας Ευγένιος Σαββίδης, ο τραγουδάνων ο ημερητές της σήμερας. Πώς λέγανε έναν καιρό για το Σαβέλη τον κορυφαίο λυρικό. Μετά το Σαβέλη είναι ο Ευγένιο, άλλο ημερητές και ξέβε. Πολύ μ' ανέβασες δε. Δεν ξέρω. Στα άλλο ημερητές ρίξαμε κανέναν ημερητή. Επαναλαμβάνομαι, ο Ευγένιος Σαββίδης είναι για την τραγωδία. Ο Σαβέλης ήταν για τη λύρα κυρίως. Λύρα, τραγωδία, άλλον ημερείται έξι εσύ μετά τον Σαβέλη. Έξα. Τοπικής εμβέλειας. Ναι. Εμείς οι άλλοι δεν ακούσαμε. Παρακατιόντες. Ξέρουμε τον Ευγένιο Σαββίδη. Μάλιστα. Λοιπόν, ο Νίκος Ζουρνατσίδης, ο αγαπητός μας φίλος, παιδιόθεν που λένε από τα παιδικά μας χρόνια, στο γυμνάσιο βέβαια πάλι μαζί, στη ζωή πάλι μαζί, είχα μαθητή, επαναλαμβάνομαι, και πάλι τον γιο του. Λοιπόν, και δικαίωμα έχει έτσι περισσότερο σήμερα να βρίσκεται εδώ, διότι χτες είχε την ονομαστική του γιορτή, όπως και ο Ομιλών, όπως και ο πρόεδρος εδώ του Συλλόγου Ακρίτες του Πόντου. Να τον χαιρόμαστε, να τον χαίρεται πρώτα η κόρη του, η αγαπητή μας Ελένη Σιδεροπούλου. Και παράλληλα, Νίκο, Ναι. να ευχηθούμε σε όλους τους Νικολάδες, τις Νικολάτες, τις Νίκες, να χρόνια πολλά, να έχουν υγεία πάνω απ' όλα και να έχουν Μάλιστα. χαρά σε αυτή τη δύσκολη κατάσταση, γιατί και αυτή χρειάζεται κάπου. Μάλιστα. Εγώ προσωπικά βέβαια δεν θα ήθελα να παρέμβω, αλλά μπαίνω στον πειρασμό. Επάνω σε αυτή τη γενική ωραιότατη ευχή που δίνεις, αγαπητέ Νίκο Ζουρνατσίδη, από Κομινά Ξάνθης, εμένα με ενδιαφέρουν οι πόντιες Νικολέτες. Λοιπόν, και οι πόντιοι Νικόλαοι, γι' αυτό ερχόμαστε εδώ, σε αυτό δώσαμε τη ζωή μας, τη δαπανίσαμε και την καταναλώσαμε, και ό,τι απομένει πάλι σε αυτή την ιδέα, καθώς λέμε με τον Μιχάλη τον Καραβέλα, την ποντιακή ιδέα. Σήμερα όμως έχουμε μια άλλη ξεχωριστή χαρά, μια, θα λέγαμε, ψυχική μεγάλη ικανοποίηση. Έχουμε μαζί μας έναν παλιό, σε εισαγωγικά μέσα παλιό, γιατί παλιός μπορεί να είναι στα χρόνια, δεν είναι αυτό. Παλιός μπορεί να είναι γιατί πριν 20 χρόνια τον ξέραμε και τώρα πέρασαν άλλα 20 χρόνια, ούτε και αυτό είναι. Αλλά με κάποια έννοια παλιό φίλο μας, νεότατο, σφριγιλότατο, δυναμικότατο, πόντιο και μάλιστα στο χειρισμό, στην χρήση της λύρας. Ο Αλεξανδρίδης, ο Γιώργος, από το Σταυροχώρι του Κιλγής. Και είναι από τη Βοστόνη της Αμπελίνης. Και από όλες τις αγαπητές. Καλώς σας βρήκα, να χαιρετήσω τα κρατήρια σας, κύριε Νίκο, φίλου μου τον Θανάση, τον οποίο τον γνωρίζω πάρα πολλά χρόνια, τον κύριο Ευγένη, τον κύριο Ζουρνατσίδη. Μάλιστα. Την Ελένη, την οποία τώρα τη γνωρίζω. Μάλιστα. Λοιπόν, αγαπητέ, καταρχήν καλώς όρισες και πάλι, δεν ξέρω αν ξαναήρθες από την Αμερική. Όχι, δεν αυτό. Αυτή η Ήπειρος και αυτή η χώρα τείνει να σε κερδίσει ολοκληρωτικά. Κάπως Δεν έτσι. είναι ακριβώς έτσι, αλλά Μπορεί όμως να συμβεί. μπορεί, τα πάντα μπορούν. Μπορεί να συμβεί. Ως εκ τούτου εμείς σε αντιμετωπίζουμε και ως κομιστή πολλών εντυπώσεων, κομιστή και ακόμη, δηλαδή που φέρνεις πληροφορίες για το ελληνικό στοιχείο εκεί, ειδικά για το ποντιακό στοιχείο, και ειδικότερα για όλους εκείνους που πραγματικά εν μέρει ή εν όλο δίνουν τη ζωή τους στα ιδανικά τα ποντιακά. Έτσι κύριε Νίκο, αν και εγώ είμαι καινούριος εκεί, φρέσκος, να το πούμε. Ναι.
όντως οι προσπάθειες που γίνονται από κάποια άτομα εκεί πέρα είναι αξιέπαινα πάρα πολύ, γιατί μιλάμε τώρα για τέταρτη γενιά. Μάλιστα. Έτσι, τους Έλληνες γενικότερα και τους Ποντίους, αλλά έστω από αυτά τα άτομα που υπάρχουν και αγωνίζονται μέσω συλλόγων, μέσω οτιδήποτε, είναι αξιέπαινοι. Είναι αξιέπαινοι. Εγώ αυτό έχω δει μέχρι τώρα. Λοιπόν, να πούμε στο αγαπητό μας ακροατήριο, κανονικά πρέπει να γεμίζουμε τα μουσικά μας ποτήρια, Ελένη, σε κάθε αναπνοή μας, γιατί πραγματικά οι Πόντιοι αρέσκονται να λένε και να ακούνε μουσική και να τραγουδάνε, να τρώνε και να ακούνε μουσική και να τραγουδάνε. Δηλαδή σε οποιαδήποτε δραστηριότητα της ζωής πρέπει να είναι δίπλα και μαζί η μουσική ενασχόλησή τους. Ναι, σιγά σιγά Νίκο θα ακούνε οι ακροατές και θα λένε αυτοί εκεί πέρα όλοι πίνουν. Ναι. Να σας πω κάτι, να σας πω και να το πούμε και στο ακροατήριο, να το πούμε και εδώ ειδικά στον δικηγόρο που είναι λιράρης κορυφαίος, αλλά και στον Γιώργο τον Αλεξανδρίδη που είναι φίλος μου εγκάρδιος. Κορυφαίος και είναι λιράρης 2 υπήρων και πολλών θαλασσών. Έτσι παιδιά, άρχισα να τρέμομαι, όχι, εμείς με το Σάκη υπηρετούμε ένα... Εμείς είμαστε συνηθισμένοι στην υπηρεσία. Καταθέτω ενώπιον του ακροατηρίου μας μια τρανταχτή και θα λέγαμε ακατανίκητη μαρτυρία. Λοιπόν, τη μαρτυρία του αείμνηστου Χρύσανθου για τον Γιώργο Αλεξανδρίδη. Ναι, είναι έτσι, αλλά εμείς οι λιράριδες είμαστε, το έχουμε ξανασυζητήσει και όταν ήμασταν μόνοι μας, κύριε Νίκο, είμαστε απλά συνεχιστές ενός έργου που άφησε ο Χρύσανθος ο Γόγος, πιο πολύ ο Γόγος, έτσι. Μάλιστα. Δεν μπορώ να πω ότι εμείς είμαστε τα ταλέντα ή είμαστε τίποτα. Δεν είμαστε τίποτα. Είμαστε απλά οι συνεχιστές. Αγαπητέ Γιώργο. Και αυτό όμως είναι σημαντικό. Είναι σημαντικό. Όχι απλά σημαντικό. Μεγάλος λόγος είναι αυτός. Ποτέ δεν πίστεψα προσωπικά, να μιλήσω για μένα, ποτέ δεν πίστεψα ότι είμαι κάτι το μεγάλο ή κάτι το μικρό ή οτιδήποτε. Απλά αγαπήσαμε αυτό το πράγμα μέσα από αυτόν τον άνθρωπο και λέμε ότι θα ασχοληθήκαμε με αυτό. Να πούμε αγαπητέ Στυλίδη, μισό λεπτό αγαπητέ Στυλίδη. Απλό και κατανοητό, δεν έχει ούτε υπερβολή ούτε... Αγαπητέ Στυλίδη, να πούμε αυτός ο λόγος με συγκλονίζει του Γιώργου του Αλεξανδρίδη και δεν το λέω για να εντυπωσιάσω ούτε τους ακροατές ούτε και τον Γιώργο τον Νίκο. Διότι είναι από τους ελαχίστους ή από τους λίγους τέλος πάντων που δεν πιστεύουν ότι με τη γέννησή τους γεννήθηκε ο κόσμος και με την θα λέγαμε απουσία τους θα γκρεμιστεί και θα χαλάσει ο κόσμος, το σύμπαν. Δυστυχώς υπάρχουν πολλοί Έλληνες, Νίκο Ζουρατσίδη, σε πολλά πράγματα. Κοίταξε Νίκο Ζουρατσίδη, αυτοί δεν έχουν θέση στη δική μας εκπομπή. Σκεφτόμαστε διαφορετικά. Μάλιστα. Αυτοί που νομίζουν ότι είναι το κέντρο της γης, ο άξονας της γης. Εγώ, αγαπητέ Νίκο, βλέπω ο φίλος μας ο Αλεξανδρίδης, εκτός από ότι είναι ένας υπέροχος λιράρης, είναι και άνθρωπος ταπεινός. Εγώ από εδώ από το ράδιο πολλές φορές είπα, επένεσα τους λιράριδες, τους τραγουδιστές, γιατί προσφέρουν πάρα πολλά για την διάσωση και διατήρηση της παράδοσής μας, όπως οι χορευτές και οι θεατροί και αυτοί που ασχολούνται με το ποντιακό θέατρο. Μάλιστα, πρέπει να τους στηρίζουμε και ανά πάσα στιγμή να τους βοηθάμε, αλλά προπάντως να τους στηρίζουν οι σύλλογοι. Αυτοί πρέπει να είναι κοντά και οι λιράρες κοντά στους συλλόγους. Γενικά είναι οι βάσεις, οι πολλές βάσεις της μεγάλης και ατέλειωτης γέφυρας του λαϊκού πολιτισμού μας. Γιατί άμα αρχίζουν μία-μία οι βάσεις να γκρεμίζονται, να αφαιρούνται, σίγουρα θα γκρεμιστεί ολόκληρο, θα λέγαμε, το συγκρότημα αυτής της γέφυρας από το χθες στο σήμερα και από το σήμερα στο αύριο και πάει. Λοιπόν, ας προχωρήσουμε. Προχωράμε.
Ο Γιώργος Αλεξανδρίδης ξαναήρθε πριν από πολλούς μήνες εδώ και μας πρόσφερε, θα λέγαμε, τα προσόντα του, την τέχνη του, τη χάρη του και έκανε σοβαρότατες εντυπώσεις στο ακροατήριό μας. Άλλωστε το αρχείο μας το κρατάμε και θα μπορούσαμε ανά πάσα στιγμή να το παρουσιάσουμε και πάλι. Όπως και τη σημερινή του, θα λέγαμε, παρουσία εδώ θα την κρατήσουμε. Την οποία βλέπω ότι τα τελευταία χρόνια ο φίλος μου ο Θανάσης έχει ξεπεράσει κατά πολύ και εμάς και πολλούς άλλους. Δεν το λέω για να... Ναι ρε παιδιά, άρχισε να κοκκινίζει ο φίλος μου Θανάσης. Ο Θανάσης δεν τρέπομαι να τον μιλήσω, έτσι το ξέρω. Λίγο περιορίστε. Ωραία. Απλά σήμερα... Αυτό που ακούω πιστεύω και αυτό που βλέπω. Ωραία Γιώργο, θα τα πούμε αυτά. Πάντα έτσι λειτουργούσα και πάντα έτσι θα λειτουργώ. Απλά το σημερινό μας θέμα επιβάλλει και να καταθέσει την άποψή σου. Ποιο είναι το σημερινό μας θέμα, Νίκο Παταρίδη? Ας πάρουμε μια μικρή γεύση απάνω στο... είναι κρυφό το σημερινό. Στο σήμα της εκπομπής. Ακούγοντας αυτή τη φωνή, αγαπητοί μας φίλοι, συνεργάτες και ακροατές της εκπομπής Μπροστά στην Αλήθεια και το Καθήκον, νιώθουμε σαν να είναι παρόν ο τραγουδάνων, αυτός ο τραγουδιστής, ο Λάμπρος Εφρεμίτης. Εχθές βέβαια, κατά την εορτή, την ονομαστική μου του Αγίου Νικολάου δηλαδή, από εκείνους που με συγκίνησαν ιδιαίτερα ήταν και η κόρη του Λάμπρου του Εφρεμίτη, από τη Νέα Σάντα. Ναι. Και εμένα, ο Ανέστης ο γαμπρός του, οι κόρες του με πήραν τηλέφωνο, μου ευχήθηκαν και τους ευχαριστώ και από εδώ, από το Ράδιο Κρήτης. Και βέβαια κατέθεσαν ακόμη μια φορά την ευχαρίστησή τους, την βαρέσκειά τους προς όλους τους συνεργάτες, πρωταγωνιστές αυτής της εκπομπής. Και ιδιαίτερα έδειξαν αδυναμία στο Στυλίδη το Θανάση, διότι έλκει την καταγωγή μου από την Αθρηλική Σάντα. Εκτός αυτού με τον θείο του Λάμπρο τον Εφρεμίδη είχαμε μια ξεχωριστή σχέση που μπορεί να μην είχε πολλά χρόνια. Δηλαδή εγώ τον γνώρισα, θυμάμαι, στο μνημόσυνο των Σαντέων τότε που είχε έρθει ο μακαριστός Χριστόδουλος στο μνημόσυνο των Σαντέων στην Παναγία Σουμελά. Αλλά εγώ τον ξέρω από τα παιδικά μου χρόνια μέσα από τα ακούσματα της τελικής ηχογραφίας με τον Γόγο τον Πετρίδη. Και γνώρισα μια προσωπικότητα πληθωρική. Ο Λάμπρος ο Εφρεμίδης ήταν μια προσωπικότητα πληθωρική, ξεχωριστή, τρομερός τραγουδιστής, δεινός αφηγητής, γνώστης της ποντιακής διαλέκτου και στιχουργός και ένας γλυκύτατος άνθρωπος. Και ήταν πολύ κοντά στην εκπομπή σου, Νίκο Σωματαρίδη, και αυτό πρέπει να σε τιμά ιδιαίτερα. Και σε συζητήσεις που κάναμε μου είπε ότι μέχρι το τέλος ήταν ακροατής και το ραδιόφωνο συντονισμένο στο 102 και 3 στην δική σου εκπομπή. Ναι. Εγώ τον αείμνηστο τον Λάμπρο τον γνώρισα εδώ στην εκπομπή. Λοιπόν, και διαπίστωσα πέραν ότι ήταν ένας υπέροχος πόντιος τραγουδιστής, αλλά πάνω απ' όλα ήταν άνθρωπος. Ήταν ένας πλάος, ένας γλυκύτατος, ένας καλόψυχος καλόψυχος άνθρωπος. Ωραία. Λοιπόν, να πούμε ακόμη ότι
εξίσου συγκίνηση μου έκανε και η παρουσία του, η τηλεφωνική του Τάσου Κυριακίδη, του μεγάλου αυτού εκδότη, με τον οποίο ανταλλάξαμε κάποιες γνώμες και απόψεις, και δεν ξέρω, κάποιος φαίνεται να τον έβαλε, δεν εξηγείται αλλιώς. Υποψιάστηκα μήπως τον έβαλε, αγαπητοί μας ακροατές, ο Στυλίδης ο Θανάσης. Επέμεινε αυτός να έχουμε σήμερα ως πυρήνα αυτής της εκπομπής το φαινόμενο της λαϊκής ψυχαγωγίας και ψυχικής αναδημιουργίας με τον τίτλο Μουχαμπέτ. Μάλιστα. Ενώ εμείς το είχαμε συζητήσει πιο πριν. Ναι, βεβαίως. Είναι αλήθεια αυτό. Το ίδιο ακριβώς πρότεινε και ο Χρήστος ο Τσενεκίδης. Ωραία. Λοιπόν, άρα θα λέγαμε κατά κάποιο τρόπο τα όμοια πνεύματα συναντιούνται. Ωραία. Ωραία. Ας προχωρήσουμε λοιπόν. Θα προχωρήσουμε λοιπόν, αγαπητοί μας φίλοι συνεργάτες και ακροατές, επάνω στο θέμα αυτό που κατά την κοινή λαϊκή έκφραση το λέμε Μουχαμπέτ. Θα δούμε. Κοινή λαϊκή ποντιακή έκφραση. Ναι, όχι μόνο ποντιακή. Ναι, αλλά έτσι πως είναι ποντιακή. Θα το διευκρινίσουμε. Να υπενθυμίσουμε στο αγαπητό μας ακροατήριο τα τηλέφωνα 608-600 και 608-400 με το 231-0 της Θεσσαλονίκης, επαναλαμβάνουμε 608-600 και 608-400, και βέβαια τα έχουμε και 400, έτσι. Τα έχουμε, δεν τα αφήνουμε. Αυτό προέχει, Νίκο, τώρα αυτό που λες. Να πούμε ότι τα www.akritostuponte.gr ισχύουν για το διαδίκτυο. Αφού είπες τα περί επικοινωνίας, να στείλουμε και τους χαιρετισμούς μας στους ανθρώπους μας στη Βοστόνη. Στη Μακρινή. Χάσαμε και τώρα το Δημήτριο τον Κοσμίδη. Στον Γιάννη τον Αβαζίδη. Στον Γιάννη τον Αβαζίδη, αυτή τη στιγμή βρίσκεται στη δουλειά να θα μας ακούσει. Σε ποιους άλλους? Στο Σταύρο του Πετρίδη. Στο Σταύρο τον Πετρίδη. Α, το γιο του Γόγου, εκεί είναι αυτό. Βεβαίως. Γονό του Σταύρου. Το όνομα κιόλας. Α, πολύ ωραίο αυτό. Κρατά τα σκύπτρα. Βεβαίως. Πολύ ωραίο. Στα παιδιά στην ποντιακή εστία, στη Στουτγκάρδη της Γερμανίας, που κρατούν πραγματικά επάλξεις. Ωραία. Στον Αντώνη, στον Νίκο τον Κεντερίδη. Στο Σύλλογο Παναγιώσου Μελά στη Βοστόνη. Ωραία και εκεί. Γιατί το 94 πραγματικά όλα αυτά που λες, πρόσωπα και πράγματα, τα ζήσαμε από κοντά μια εβδομάδα εκεί, και πραγματικά μας συγκίνησε η αιμονή τους και η πίστη σε αυτά τα ιδεώδη, τα ιδανικά, που εδώ θεωρούνται αυτονόητα. Αλλά εκεί δεν είναι απλώς αυτονόητα. Εκεί είναι επιδιώξεις επίπονες καθημερινές. Ναι. Έχουμε και το Σύλλογο που λέμε για την Παναγιώσου Μελά, η οποία το διοικητικό είναι πάρα πολύ καλοί άνθρωποι. Έχω βρει πραγματικά, δηλαδή το λέω μέσα από την καρδιά μου, πολύ καλούς ανθρώπους. Σε εκείνο το παλιό το κτίριο είναι κανένα καινούριο? Στο παλιό. Στο παλιό, μάλιστα. Λοιπόν, αλλά οι άνθρωποι, δηλαδή, συγκινήθηκα πάρα πολύ με αυτούς τους ανθρώπους. Που ζουν εκεί πέρα, προσπαθούν. Και άλλοι με γνώση, άλλοι χωρίς γνώση. Το καλό είναι όμως ότι ρωτάν κάποιον που έχει γνώση. Έτσι. Αυτό είναι το Πολύ ιδανικότερο. Δηλαδή κρατάνε αυτήν την ιερή κοινωνική ιεραρχία. Βέβαια. Την ιεραρχία των αξιών. Άμα δούνε το Θανάση, τον κύριο Νίκο, ότι έχει γνώσεις πάνω σε κάτι, θα ρωτήσουν και θα πούνε, φτώστε μας φίλοι μας, βοηθούν. Αυτοί, από ό,τι ακούω και μας στέλνουν και μηνύματα, όντως κρατούν πολύ περισσότερο από εμάς την παράδοση, τα ήθη και έθιμά μας. Τα ζουνε έτσι με την ψυχή τους. Γιατί όντως είναι δύσκολο εκεί πέρα να ασχοληθείς και με είναι μακριά από την πατρίδα, είναι άλλη ρυθμή ζωής, δικούς τους, και εκεί οι συνθήκες ζωής είναι μπράβο τους. Και τα παιδιά που ασχολούνται με τα χορεύματα.
φίλοι συνεργάτες και ακροατές της εκπομπής μπροστά στην αλήθεια και το καθήκον. Βέβαια η εισαγωγή μας ήταν πολύ μεγάλη, ο πρόλογος πολύ μεγάλος, άξιζε όμως τουλάχιστον για τον αγαπητό μας τον Γιώργο τον Αλεξανδρίδη, για την παρουσία του εδώ. Λοιπόν, μπαίνουμε όμως, θα λέγαμε, στο κύριο, πώς το λένε, μενού το τι το λένε, τη σημερινή μας εκπομπής, το θέμα. Λοιπόν, παρόλο που ο χρόνος πιέζει και παρόλο που ο αγαπητός μας ο Στυλίδης θα ήθελε να κινούμαστε με την ταχύτητα του φωτός, δυστυχώς εμείς μάθαμε να κινούμαστε πολύ πεζά, καθότι υπήρξαμε μια ζωή εκπαιδευτική, μηχανολόγοι και ατέλειωτη θα λέγαμε στην απεραντολογία μας. Εν πάση περιπτώσει, εγώ θα κάνω μια σύντομη βάση επάνω στην οποία θα αναπτύξουμε τις απόψεις μας, τις θέσεις μας. Να κρατήσεις το σύντομο. Το σύντομο, κρατήστε ρολόι. Λοιπόν, αγαπητέ Ζωνατζίδη Νίκο, από Κομινά Ξάνθης, στις 4 του μηνός είχαμε την Αγία Βαρβάρα, έτσι. Στις 5 είχαμε τον Σάβα και στις 6 τον Άγιο Νικόλα. Είναι δηλαδή, σήμερα το καταλάβαμε καλύτερα, και μονιάτικες μέρες. Δεν είναι για πανηγυρικές εκδηλώσεις όπως τα καλοκαίρια, την Άνοιξη κτλ. Αντίθετα είναι ότι πρέπει για ονομαστικές γιορτές. Ότι πρέπει για συμπόσια σε κατάλληλους κλειστούς χώρους. Συμπόσια, ολοκληρωμένα και όχι μόνο φαγοπότη. Ολοκληρωμένα συμπόσια. Λοιπόν, θα το διευκρινίσουμε. Αυτό βέβαια το φαγοπότη, δεν το απορρίπτουμε, είναι κατά κάποιο τρόπο τα καύσιμα των βιομηχανών μας. Βιομηχανές. Ναι, των οργανισμών. Για να λειτουργήσουν και να θερμανθούν και να αποδώσουν σε δύναμη και ενέργεια όλα τα όργανα των βιοσυστημάτων μας που κουβαλάμε μέσα μας. Δηλαδή στα νεύρα, στην καρδιά, στον εγκέφαλο, στην ψυχή, στο αίμα, στη ζωτικότητα, στη διάθεση, στην ορμητικότητα, στο ξεπέρασμα των ορίων μας, των προσωπικών μας ορίων, στην κατάκτηση του καινούργιου τελικά. Δηλαδή, και όλα τούτα μέσα σε ένα κλίμα, σε μια ατμόσφαιρα συνύπαρξης. Κύριο χαρακτηριστικό του συμποσίου, της συνύπαρξης, της συλλειτουργίας και συνδημιουργίας. Δεν είμαστε δηλαδή μονάδες, αλλά είμαστε μέσα στο σύνολο. Είμαστε κύτταρα ενός συνόλου. Ωραία. Τελεία. Γιατί ήδη έχεις θέσει 5 ζητήματα. Πρώτο. Λοιπόν, μην τα θέλεις όλα. Ναι. Η συζήτησή μας είναι για το Μουχαμπέτ. Βεβαίως. Καταρχήν η λέξη Μουχαμπέτ τι είναι? Η λέξη Μουχαμπέτ μέσα στο κύλισμα του χρόνου διεκδίκησε τη θέση του όρου που είπα προηγουμένως, συμπόσιο, ξεκινώντας από τα πανάρχια χρόνια του ελληνισμού. Που το συμπόσιο δεν μας πάει, όπως είπα προηγουμένως, έχουμε ωραίο φαΐ, ωραίο ποτό και τελειώσαμε. Λάθος είναι αυτό. Διότι κοντά στο ωραίο φαΐ, ωραίο τρόπο το Μουχαμπέτ δεν είναι πάντοτε όμως με φαγητό. Όχι. Δεν είναι πάντοτε. Όχι. Κυρίως είναι με πιωτό. Ναι. Κυρίως είναι με πιωτό. Και με μεζέ. Μπορεί να μην είναι μόνο φαγητό. Αυτό ο μεζές που λες. Δηλαδή κυρίως η μέθεξη. Το θέμα είναι η μουσική μέθεξη. Και όχι το φαγητό. Το φαγητό είναι το συνοδευτικό. Δεν είναι ότι η μουσική συνοδεύει το φαγητό. Αλλά στο Μουχαμπέτ, εγώ έτσι το αντιλαμβάνομαι. Συμφωνώ με το Σάκη, είναι το συνοδευτικό το. Έρχεται τρίτο, ας το πούμε. Ο κύριος Ζωνατζίδης. Το Μουχαμπέτ μαζεύονται 5, 10, 15 άτομα σε ένα χώρο. Έχουν τη λύρα. Λοιπόν, παίζει λύρα, υπάρχει ο τραγουδάνος, πίνουνε και όπως είπατε πολύ σωστά, δεν κάθονται να φάνε, αλλά πίνοντας παίρνουν και ένα μεζέ. Αλλά το κυριότερο είναι ανταλλάσσουν έτσι κουβέντες. Όπως επικοινωνία των φίλων και στενών φίλων. Λένε τα να πούμε όμως κάτι. Ακόμα και χορεύουν. Όχι, εγώ θα το θέσω αλλιώς. Αυτό ξεφεύγεις σε αυτό. Έχουμε τηλεφωνική γραμμή. Πριν θέσουμε ακόμα τα ζητήματα, έχουμε τηλεφωνική γραμμή. Βεβαίως. Γι' αυτό άλλωστε δώσαμε και τα τηλέφωνα μας. Καλώς ορίσατε εδώ στο ράδιο Συμπόσιο. Μιλάμε περί συμποσίου. Και ακούσε καλά, Δυνατά καθαρά.
Πρώτα απ' όλα να σας ευχηθώ χρόνια πολλά κύριε Σωματάρη, για σένα και τον Ζουρνατζίδη και όλους σας εκεί. Είμαι ο Μπάμπης ο αγροτοκαλλιτέχνης. Καλώς τον φίλο μας, τον Μπάμπη. Λοιπόν, πολλά καλά λέτε τα, αλλά το τι αν είναι βουλό θα θέλω να ακούω τον Πατριάρχη να ξαναλέω. Και επίσης, συγγνώμη λίγο, αυτός ο κύριος Αλεξανδρίδης που είναι γογόμπληκτος, τι στοιχείο λίρας έγινε? Είπαμε από πρόσφατα από την Λίζα, από την ουσία των πραγμάτων. Και αν είναι έτσι πως τα λες, εγώ θέλω να το γνωρίζω, γιατί είχα πάει στην Νέα Υόρκη, Βοστόνη, κάναμε περιοδία με το συγκρότημα Αυτολιπαΐδας. Θα τον παρακαλέσουμε να τον γνωρίσει σήμερα και διαμέσου της Λίδας. Γνωριζόμαστε. Γνωρίζεστε άλλωστε, έτσι δεν είναι? Γνωριζόμαστε, ναι. Τον Μπάμπη τον αγροτοκαλλιτέχνη. Γνωριζόμαστε πάντα. Και το στυλίδι πες το να λίγο να είναι προσεκτικός πάνω στα, όχι στη νομική, όχι στη νομική, στη νομική δεν μπορώ να πω, αλλά πάνω στην παράδοση τουλάχιστον, να το ξέρω. Έχεις δίκιο. Σε ευχαριστούμε πολύ για την παρέα που μας κάνεις. Καταρχήν, τέλος πάντων, δεν θέλω να προσβάλλω μερικούς, όχι στην παρέα σου, κάτι άλλος που ακούω, κάτι καραγκιόζιδες, ας το πω έτσι φανερά. Αυτοί λερώσανε και υποτιμήσαν τη λίρα μας. Δεν λερώσε πολλά αναγλικά σε Νικολά. Αγαπητέ Πάτη, γι' αυτό είμαστε εδώ. Για να φυλάμε θερμοπύλες του λαϊκού πολιτισμού μας. Ο Στυλίδης είναι όντως ένας διάρρης κορυφαίος, αν και δεν τον γνώρισα από κοντά. Θα έρθει καιρό. Αλλά είναι, άκουσα κάτι πράγματα πολύ... Θα βγαίνει μια παρέα και θα έχουμε σοβαρή. Να είσαι καλά. Σε Καλή ευχαριστούμε. συνέχεια. Λοιπόν, ήθελα... Φυσικά ο Μπάμπης ο Γρηγοριάδης έχει κάθε λόγο να συμμετέχει στην εκπομπή μας, γιατί έχει στο κοντέρ του άπειρες ώρες μουχαπετιών, εμπειρίες τρομερές. Μάλιστα. Και αυτά που λέει πάντοτε έχουν την αξία τους. Ναι. Γιατί είναι ένας αξιωτικός σημαντικός καλλιτέχνης. Παραξενεύτηκε, αλλά γνωριζόμαστε, δεν θυμάται πλέον. Η παρουσία του Μπάμπη Γρηγοριάδη από το Ριζό μας αναγκάζει να κάνουμε μια ανακατάταξη, θα λέγαμε, της σειράς των συλλογισμών μας. Δεν ξέρω αν θέλει κανένας να πει τίποτε, να κάνω μια προσθήκη σε αυτά που είπαμε προηγουμένως. Αυτά όλα που είπαμε είναι βέβαια βασικά, είναι απαραίτητα για να δώσουμε το περιεχόμενο του όρου Μουχαμπέτ. Αλλά αγαπητέ Γιώργο Αλεξανδρίδη, αγαπητέ Στυλίδη και αγαπητέ Νίκο Ζουρνατσίδη, το Μουχαμπέτ το χρησιμοποιούν και πολλοί από παλιά και για παράλληλο φαινόμενο, άνθρωποι οι οποίοι δεν πάει το μυαλό τους σε αυτά που πάει το δικό μας. Δηλαδή, κάλλιστα θα μπορούσαν να κάνουν ένα Μουχαμπέτ που αγγίζει, που λέμε, την έννοια του παρακάθ, κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή, κάποιες ηλικίες άνθρωποι να κάθονται εκεί. Εγώ το διευκρινίζω αυτό και το διαχωρίζω εντελώς. Ναι. Άλλο Μουχαμπέτ, άλλο παρακάθ, άλλο χώρο. Εντάξει, ο χορός είναι ο χορός. Γιατί είπε ο φίλος μου ο Νίκος εκ Κομνηνών Ξάνθης, Ναι. μπορούν και χορεύουνε. Αυτό δεν είναι Μουχαμπέτ. Αυτό είναι κάτι άλλο. Συγγνώμη. Αυτό είναι τραπέζ, μπορεί να φτάσει σε ένα τσουμπούς που λένε και Μουχαμπέτ. Ακριβώς. Στο Μουχαμπέτ δεν χορεύουνε συνήθως. Μπορεί να φτάνει ένα χορό σε 5 ώρες μέσα να φτάνει και ένα χορό. Έτσι, δεν είναι, Για να ξεκουραστούν. δεν είναι ο σκοπός και ο στόχος ο χορός. Ούτε παρακάθι. Αυτό Το παρακάθ είναι με άλλη έννοια, το έχουμε στο μυαλό μας. Οι γεροντάδες που το πλεύκουσαν και κάθουσαν και καλάτσευαν και έλεγαν και έλεγαν. Εκείνα είναι τα παρακάθια. Ναι, εντάξει. Δεν είναι παρακάθ. Πέρα από το παρακάθ και η συνάντηση θα τα πούμε μετά τις πρώτες διαφημίσεις. Λοιπόν, αγαπητοί μας φίλοι, συνεργάτες και αγροτές της εκπομπής Μπροστά στην Αλήθεια και το καθήκον, να το διευκρινίσουμε και πάλι, γιατί κάποτε ακούγεται ίσως λαθασμένα το ότι εξακολουθούμε να είμαστε μαζί σας κάθε Πέμπτη 4 με 6. Άλλωστε σήμερα δεν είναι ούτε και Πέμπτη, έτσι δεν είναι? Ακόμη δεν κάναμε το σποτάκι. Ναι. Δεν το διορθώσαμε. Σε αυτό φταίμε εμείς. Δεν πειράζει. Λοιπόν, Είμαστε κατά τα άλλα παραλαμβάνουμε και οπουδήποτε. πάλι είμαστε μαζί σας 4 με 6 κάθε Σάββατο. Τουλάχιστον εδώ και ένα μήνα και παραπάνω. Κατά τα άλλα ο Στυλίδης ο Θανάσης.
δεν ξέρω, μπορεί να γινόμαστε κουραστικοί, αλλά εγώ θα το ξαναπώ. Επιμένω σε κάποιες ορολογίες, σε κάποιους χαρακτηρισμούς, διότι αυτά δίνουν την ταυτότητα ενός ανθρώπου. Όταν ένα παράδειγμα χάρη ο Μιχάλης, ο Καραβέλας μιλάει για το α ή β θέμα ποντιακό, ειδικά για τους χορούς, δεν εννοούμε πιάσαμε στον δρόμο τον τυχόντα και του είπαμε χόρεψες ποτέ στη ζωή σου, χόρεψα, έλα να μας πεις την άποψή σου. Τεράστια διαφορά υπάρχει. Λοιπόν, αυτό εννοώ και ως προς το Στυλίδη το Θανάση, ο οποίος απεφάσισε να βάλει πρώτα, θα λέγαμε, την υπηρεσία του στην παράδοση και μετά την υπηρεσία του στην έννοια της δικαιοσύνης, στην έννοια της δικηγορίας. Ξέρεις γιατί γίνεται αυτό? Ναι. Γιατί καταρχήν δικαιοσύνη δεν υπάρχει. Ναι. Όσο και να την υπηρετήσεις, ποτέ δεν θα βρεις δικαιοσύνη. Μάλιστα. Η δικαιοσύνη είναι η συνάρτηση πολλών πραγμάτων. Και όσον αφορά τη σχέση μου με τη δικαιοσύνη και με τη δικηγορία, είναι να εξασφαλίζω τα μέσα ώστε να υπηρετώ αυτό που μου αρέσει και αυτό που μου αρέσει να κάνω, την παράδοση. Ωραία. Από εκεί και πέρα, έθεσες ένα θέμα, το Μουχαπέτη. Βλέπεις ότι μέσα σε 4 άτομα που βρισκόμαστε εδώ υπάρχουν 4 διαφορετικές απόψεις. Γι' αυτό θα ήθελα να ρωτήσεις τον καθένα να τοποθετηθεί τι εννοεί με την έννοια Μουχαπέτη. Ο Γιώργος Αλεξανδρίδης, Πρώτο. είμαι σίγουρος 1000% βρέθηκε σε πάρα Επειδή πολλές, αυτό είναι το θέμα μας σε σήμερα. πάρα πολλές τέτοιες περιπτώσεις, ας το πούμε έτσι γενικά, που δίνανται να χαρακτηριστούν μουχαμπέτια και μάλιστα ποντιακά μουχαμπέτια, αγαπητέ Γιώργο Αλεξανδρίδη. Συμφωνώ. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά αυτού του φαινομένου, ας πούμε, του κοινωνικού? Τα χαρακτηριστικά, θα πάω και λίγο και προς την ράτσα μου, στην ποντιακή ράτσα μου. Είμαστε λίγο απόλυτοι εμείς στο θέμα του Μουχαπετιού, διότι κατάγομαι από την περιοχή του Κάρς, η προγονή μου. Είναι, όπως είπαμε και πριν στο διάλειμμα και συμφώνησα με το Σάκη, είναι αντρικό φαινόμενο το Μουχαπέτ. Είναι αντρικό φαινόμενο, όντως εγώ όσες φορές βρέθηκα με τους θείους μου, τους μεγαλύτερους μου και μικρότερους και τώρα, πάντα ήτανε 5-6 το πολύ 10 να ήτανε σπάνια άτομα στο Μουχαπέτ. Και πάντα άντρες. Οι γυναίκες ήτανε, βέβαια έρχεται σαν λίγο ανατολίτικο φαινόμενο αυτό. Έτσι είχαν μάθει οι άνθρωποι και έτσι το παίρνουν και στα χρόνια, αλλά οι γυναίκες υπήρχαν στην κουζίνα να προσφέρουν, Να υπηρετούν. να υπηρετούν, δεν μ' αρέσει η έκφραση, αλλά εντάξει. Προφανώς και εκείνο ήταν ευχαρίστηση για τις γυναίκες. Να συμπαρασταθούν. Για να συμπαρασταθούν. Μάλιστα. Αλλά ήταν ένα αντρικό φαινόμενο το οποίο, όπως είπα και πριν, ήταν ένας τρόπος επικοινωνίας για τους φίλους τους πολύ στενούς, το οποίο γινόταν με ένα κάλεσμα. Αυτό είναι άλλο χαρακτηριστικό, έτσι. Βέβαια. Δεν σμίγει και δεν συσσωματώνεται οποιοδήποτε. Όχι. Και μάλιστα αυτός που θα ερχόταν που δεν τον γνωρίζανε και θα τον έφερνε κάποιος άλλος και θα ερχόταν στην παρέα, θα περνούσε από ιερά εξέταση. Μάλιστα. Έτσι, για να δούνε άμα μπορεί να τα απεξέλθει σε αυτό που λέγεται Μουχαπέτ. Και βλέπεις, Γιώργο, σε αυτή την περίπτωση ότι ο ξένος που έρχεται στο Μουχαπέτ, γιατί στο Μουχαπέτ τραγουδούν όλοι, έτσι, Όλοι. θα αρχίσει να τραγουδάει αφού εξοικειωθεί με το όλο περιβάλλον. Δεν αρχίζει αμέσως να Όχι, τραγουδάει. εντάξει, είναι Ναι, Αφού αποκτήσει τις συμμαχίες του στο τραπέζι, γίνει αποδεκτός, δηλαδή- μετά αρχίζει και Περνάει τραγουδάει. δηλαδή από το στάδιο της μοίησης. Κάποιος ξένος που θα έρθει και από την πρώτη στιγμή αρχίζει να τραγουδάει, οι άλλοι τον βλέπουνε με καχυποψία. Με καχυποψία. Καταληψία. Ναι, το έφταε το. Ακόμα και έδωκε και σκάλωσε και... Βέβαια, αν πάμε Θανάση στο θέμα μουσικής στο Μουχαπέτ, να πούμε ότι είναι ο Χρυσός, το Α και το Μέγα, το Πανεπιστήμιο, όπως θέλεις, με όποιο τίτλο θέλεις. Αν θα πάμε στο θέμα, θα πάμε και εκεί πέρα βέβαια, αλλά το λέω τώρα αφού έχω το λόγο. Βεβαίως. Έτσι, θέλετε το Α και το Μέγα. Σε έναν λιράρι, Σε έναν οτιδήποτε. Σε έναν οτιδήποτε. Με Είναι ένα το σχόλιο. Πανεπιστήμιο. Ο Ζουρατσίδης έχει να συμπληρώσει τίποτε? Έχω να συμπληρώσω απλώς, όπως είπε ο φίλος μου ο Θανάσης, αν ερμηνεύσουν τη λέξη Μουχαπέτ, στα τουρκικά σημαίνει Μουχαπέτ συζήτηση. Συζητάμε και Συνεργαζόμαστε. συνεργαζόμαστε, αλλά αυτό μετά γίνεται και διασκέδαση. Δηλαδή, μαζευόμαστε 5-10, όπως είπαμε, παίρνουμε και έναν λιράρι, λοιπόν,
και λίγο πολύ όλοι σιγοτραγουδάνε, παίζει η λύρα, πίνουμε ένα μικρό ποτό, ένα ούζο και λοιπά, και άμα έρθουμε στο κέφι, ένα χώρο, δύο, όπως παίζει λύρα, σηκώνεις, κάνεις 2-3 Χωρίς να καταργείται η ροή, ο ρυθμός, η ισορροπία του Μουχαμπέτ. Ναι, βέβαια. Και έχουν βγάλει τώρα και το δεκάλογο. Έχω δει κάπου ένα νόμους του Μουχαμπέτ. Για τους νόμους. Πολύ όμορφο. Να περάσουμε στο επικέντρο. Μισό λεπτό να συμπληρώσω. Έμεινες στις ονομαστικές γιορτές, αν θυμάστε, οι παλιοί, εγώ δεν θα το ξεχάσω. Γιόρταζε Φέρπιν ο πατέρας μου, μαζευόταν οι φίλοι σιτηρείς και ερχόταν και από μακριά. Είχα ένα θείο από τη Σύψα, εκεί που είναι ο Άγιος Γιώργος, είχα ένα θείο, ερχότανε μια μέρα νωρίτερα. Κατασκόπευε τα κοτέτσια. Η μάνα μου συγχωρεμένη μάζευε τις κότες και τις πήγαινα αλλού. Αυτός πήγαινε, άνοιγε το κοτέτσι, άρπαζε 2-3 κοτόπουλα. Πήγαινε σε άλλο κοτό, μάζευε 10-15. Πήγαινε σε ένα σπίτι και τον έλεγε, όπως είναι το λαιμό στο καζάνι. Και κάναν Μουχαπέτη διασκέδαση. Αυτά παλιά γινότανε. Παλιά γινόταν. Άμπρα. Παλιά μιλάω. Γουρνατσί, αυτά παλιά γινόταν και στο χωριό μου, θυμάμαι πολύ καλά. Σ' όλα. Τα έζησα και τα είδα. Αυτά είναι τα καίσιμα. Εγώ θα πω κι εγώ κάτι τώρα, επειδή ο Σωστηλίδης ξέρει πάρα πολλά. Θέλω να με πει ότι όταν λένε επιτραπέζια, τι εννοεί δηλαδή. Για πες. Αυτό θα ήθελα να σας πω τώρα. Α, μπράβο, για εξήγησε μου. Παραδείγματος χάρη, και θα πω με μια πληροφορία που είχα τις προάλλες, συζητούσα με τον Μπαρμπαβασίλη, τον πατέρα του Κώστα του Καραγιαννίδη. Ο άνθρωπος είναι 85 χρονών, λιράρης, από την περιφέρεια Τραπεζούντος, κατάγεται από την Γερακαρού, με πατέρα λιράρη και παππού λιράρη, και έλεγε το εξής: «Εφτάνε Μουχαπέτε, λέει. Εφτάνε Μουχαπέτε και πες νετίκια σαν Μουχαπέτε. Το Μουχαπέτε θα πες τραπεζί. Θα παίζεις επιτραπέζιες σκοπούς, μόνο επιτραπέζιες σκοπούς. Και όταν, λέει, κοιμούνταν οι άλλα παν σαν μικρά τα ώρας, λέει, άρχινο, φτάσει το πολλά θα φτάσει σε έναν διπάτ, λέει, έναν ομάλ που λέμε εμείς σαν διπάτ, ναι, θα γνεφίζουμε ο λίγο για να γνεφίζουμε. Δηλαδή κατεξοχήν, κατά 99% επιτραπέζιους σκοπούς. Ναι. Ή τουλάχιστον σκοπός ο οποίος μπορεί να παίζεται σε ρυθμό τικ, αλλά παίζεται και σε ρυθμό... Όλα οι επιτραπέζοι είναι Θα κάνουμε κι εμείς κανένα σκοπό τώρα. Μια αυτά είμαστε εδώ. Δύο λυρισίδες έχουμε σήμερα και Άρα έχουμε εδώ δηλαδή που είπε ο Γιώργος Αλεξανδρίτης πάρα πολύ εύστοχα, λοιπόν, κάποια βασικά χαρακτηριστικά. Αν αυτά τα χαρακτηριστικά δεν τηρούνται, τότε πάμε σε ένα άλλο είδος. Γι' αυτό θέλω να πω κάτι εδώ όσον αφορά την κατάχρηση που γίνεται σήμερα και σε αυτό. Ότι κοίταξε, ο τάδε σύλλογος θα φτάει Μουχαπέτ. Ή ο τάδε κάνει ένα Μουχαπέτ. Και μαζευόμαστε εκεί πέρα 500 άτομα και βάζουμε τα μηχανήματα στη διαπασό. Άστοχος ο τίτλος. Δεν είναι Μουχαπέτ αυτό. Αυτό είναι χορός. Έτσι, έτσι. Άλλο είναι σωστά. ο χορός. Άλλο χορός. Βεβαίως. Να σε ρωτήσω... Καταρχήν, γίνεται Μουχαπέτ με μηχανήματα? Όχι, δεν γίνεται. Είναι η Ιεροσολία. Χειρότερο. Πες μου να με ρωτήσεις. Και πιστεύω και ότι η μουσική γενικότερα γεννήθηκε από ένα Μουχαπέτ. Έτσι. Αυτό που κάναμε μηχανήματα δεν είναι γεννήθηκε μουσική. εδώ που κάναμε αυτά με τον Ιωαννίδη το Στέλιο, ενώπιον μικροφώνου και μεταδίδοντα βέβαια παγκοσμίως, έχουμε και το διαδίκτυο, είναι στον χώρο του Μουχαμπέτ ή του Συμμοσίου? Εντάξει, Μουχαπέτια είναι, αλλά εντάξει, εκεί όταν είναι κατά παραγγελία, κατά παραγγελία, χωρίς να μειώσω αυτό που έχει κάνει ο φίλος μου Στέλιος, υπάρχει ένα σφίξιμο γενικότερα. Μουχαπέτ είναι. Ναι. Αλλά λείπει αυτός ο αυθορμητισμός. Όταν είναι και ένα ραδιοφωνικό Μουχαπέτ, εντάξει, δεν είναι... Πάντως στον αγαπητό μου τον Γιώργο ήθελα να συμπληρώσω το εξής, και στον Ζουραζίδη τον Νίκο, ότι δεν θεωρείται δόγμα να έχουμε ένα λιράρι, μπορεί να είναι 10 και οι 10 λιράρι. Όχι. Και οι 10 Και οι τραγουδιστές. 10 τραγουδιστές και οι 10 λιράριδες.
Το θέμα είναι ότι το Μουχαπέτ απαρτίζεται από ανθρώπους που αγαπάνε πάρα πολύ το ίδιο το Μουχαπέτ. Θα πρέπει να το αγαπάνε, βέβαια, και αυτοί που το κάνουν το γνωρίζουν πολύ καλά το αντικείμενο. Πρέπει να γνωρίζουν. Βέβαια. Τους κανόνες του δηλαδή. Δεν είναι οι κανόνες μόνο. Και αυτό που θα δώσει ο τραγουδιστής, ο Λιράρης ή οποιοσδήποτε εκεί πέρα, ναι. Και ο άλλος που δεν ασχολείται είτε με τη μουσική είτε με οτιδήποτε, θα πρέπει να είναι τόσο γνώστης που να το ξέρει, άσχετα αν δεν είναι μουσικός. Θα πρέπει να το γνωρίζει απ' έξω. Εγώ πιστεύω ότι η αρχή που διατρέχει το Μουχαπέτ είναι ο αλληλοσεβασμός. Έτσι. Ο αλληλοσεβασμός σε αυτό που κάθεται δίπλα σου. Στο Λιράρη, στον τραγουδιστή, σε όλους, σε όλη την παρέα. Και ο αλληλοσεβασμός δεν είναι τυχαίο ότι πηγάζει, και ο σεβασμός στον εαυτό σου και στον άλλο πηγάζει από τη γνώση. Αν έχεις γνώση, σέβεσαι και τον εαυτό σου, σέβεσαι και τον άλλο. Αν δεν έχεις γνώση, δεν σέβεσαι τίποτε. Καμία αρχή. Το μόνο που έχεις είναι ένα τεράστιο εγώ που τις περισσότερες φορές είναι κενό. Κόμπλεξ ανωτερότητας. Δύο πράγματα θα ήθελα να προσθέσω. Ας πάρουμε το ένα. Η νέα γενιά, η μάχημη που λέμε έτσι, αντιλαμβάνεται αυτήν την έννοια που λέμε εμείς? Εγώ, κύριε Νίκο, τελευταία βλέπω... Γενικά μιλάμε, δεν λέμε 2-3 εδώ, 2-3 κάπου αλλού. Μιλάμε για σήμερα, έτσι. Ναι, στους καιρούς. Γιατί εσύ είσαι ένας περιοδεύων, θα λέγαμε, μάρτυρας της ποντιακής παράδοσης. Θα το πω λίγο κάπως περίεργα. Σε αυτό το κακό που έκανε η κρίση στον ελληνικό λαό, θα πω ότι έκανε και ένα καλό. Βλέπω τελευταία ότι έχει γυρίσει όλη, λόγω οικονομικής κρίσης προφανώς, έχει γυρίσει στο Μουχαπέτ τα βλέμματα ουρνών. Βλέπω πατσεριά νέα να ψάχνουν να κάνουν Μουχαπέτ, ψάχνουν και να ακούσουν, να μάθουν. Προσγείωση δηλαδή. Προσγείωση, ναι. Μάλιστα. Που είναι καλό σε εμάς που λέμε ότι το υπηρετούμε χρόνια και το λέγαμε. Άσχετα αν δεν ακούγαμε. Εδώ, αγαπητέ Στυλίδη, μας έφερες και άλλο στην παρέα μας. Το αγαπητό μας ακροατήριο φυσικά δεν έχει τη δυνατότητα να το βλέπει, ή τουλάχιστον πολλοί δεν μπορούν να το δούνε. Ποιον? Τον φίλο μου, τον Σάκ, τον Ασλανίδη. Ο Σάκον καταρχήν είναι Μουχαπετλής, γι' αυτό το λέμε. Μπήκε στο Μουχαπέτ. Περαιτέρω σε αυτό που είπες, για τους νέους, υπάρχει αυτή η τάση του ψαξίματος από νέα παιδιά, και υπάρχουν πολλά νέα παιδιά που είναι πιο συνειδητοποιημένα και από τη δική σας τη γενιά και ψάχνονται. Ναι. Ψάχνονται πραγματικά να εκφραστούν μέσα από αυτό το είδος ποντιακής έκφρασης, γιατί είναι ένα μεγάλο είδος και αυτό, ένα τεράστιο είδος, και υπάρχουν λιράριδες Μουχαπετιών όπως υπάρχουν και λιράριδες Παταριών. Θέλει και διαφορετική ικανότητα. Ναι. Υπάρχει διαφορετική ικανότητα να παίξεις σε ένα τραπέζι. Ένα άλλο χαρακτηριστικό. Ναι. Και να πούμε λίγο σκληρά, ο Χρυσός και τον Παγκύρη. Ναι. Και να πούμε και κάτι άλλο. Δεν ξέρω αν θα ευστοχίσουμε, αλλά εγώ θα επιμείνω. Αυτό το φαινόμενο είναι ένα είδος λαϊκού σχολείου, για να μην πω λαϊκού πανεπιστημίου. Είναι ένα σχολείο ανωτέρου επίπεδου, μην πάμε ανωτάτου τουλάχιστον. Ο βαθμός δυσκολίας από το ένα που έκανε το Ρωσάκης με εδώ στην αφορμή και έκανε ένα διαχωρισμό, ο βαθμός δυσκολίας μπορούμε να πούμε ότι είναι από το 2 στο 10. Το 10 το Μουχαπέτ και 2 το Παταρίσιο. Και θέλω να πιστεύω, όπως είπε και ο Νίκος Ζουραντζής προηγουμένως, από τα παιδικά μας χρόνια είμαστε μέσα σε αυτή την εμπειρία, να μην πω και στα βιώματα, λοιπόν, που δίνει αυτό το Μουχαπέτ. Γιατί όπως και να είναι, βρισκόμασταν λόγω συνθηκών και λόγω διαβίωσης κοντά στους μεγάλους, τους πατεράδες μας και τα λοιπά. Και αν είχαμε και την περιέργεια αυξημένη, εκεί ήταν που λέμε η λειτουργία της μοίησης. Πάντως, το κάλεσμα του εσωτερικού. Ναι. Επειδή η εκπομπή λέει μπροστά στην αλήθεια και το καθήκον, πρέπει να εντοπίσουμε και το εξής, ότι το Μουχαπέτ σαν έκφραση δεν παρατηρείται σε όλους τους πόντιους. Ναι. Σε όλες τις ομάδες. Έτσι. Αυτό... Υπάρχουν μερικοί πόντιοι που δεν το έχουν στην κουλτούρα τους. Σωστό.
Ναι. Πολύ θα έλεγα. Παραδείγματος χάρη, εγώ βρέθηκα τις προάλλες σε ένα χωριό, δεν θα το πω. Μίλες Για καταγωγή. Δεν θα πω, όχι ούτε καταγωγή θα πω. Για ευνόητους λόγους λέει, έλα θα φτάνουμε Μουχαπέτ. Μπαίνω πες στο σύλλογο και είχαν ένα ευγενέστατοι άνθρωποι με φαγητά, με. Καταρχήν είχαν ενισχυτή με ηχεία κτλ. Μάλιστα. Μια αποθήκη μηχανήματα. Ναι, μηχανήματα και το άλλο. Είχαν το λάπτοπ, το κομπιούτερ, το YouTube. Γνώριμο του Μουχαπέτιου. Ναι. Και είχαν το μικρόφωνο εκεί και άκουγαν από χορούς καλοκαιρινούς. Μάλιστα. Και κάθουσαν, έτρωγαν γέπινα και άκουγαν. Μουχαμέτ. Πήγαν με τον ούρα του πήγαν Μουχαπέτ. Σωστό. Το και Μουχαπέτ. Δεν ξέρω. Μετά όταν πήγαμε, μας κοιτούσαν περίπου, ήταν καλοί άνθρωποι. Μας κοιτούσαν περίπου σαν ότι ήρθαμε, ήμασταν εξωγήινοι. Και έλεγαν, ένας λέει μεσοτή, καλά υπάρχουν και τέτοια ποντιακά. Δεν ήξερα ότι υπάρχουν τέτοια ποντιακά. Μάλιστα. Μα ρε φίλε, του λέω και να τους λέω με όλο το συμπάθειο να σας πω. Αυτά που ακούτε δεν είναι ποντιακά. Δεν είναι ποντιακά. Μάλιστα. Μπορεί να έχουν κάποια ποντιακή διάλεκτο κακής ποιότητος και αυτή κάποια απόχρωση κακής ποιότητος, αλλά δεν είναι ποντιακά. Μα δεν μπορούμε ρε αδερφέ μου, λέει, να μπούμε κατευθείαν σε αυτό. Κοίταξε, λέω, το φάρμακο αν δοθεί σε μεγάλη δόση μπορεί να επιφέρει και τον θάνατο. Γι' αυτό ναι, σε μικρές δόσεις και σιγά σιγά. Μάλιστα. Σε αυτό πάνω να πω κάτι. Αυτοί είχαν μάλλον συναισθίαση από ό,τι τα είπες. Ναι. Να πω κάτι που λέγαμε πριν αρχίσει η εκπομπή μας με τον φίλο σου τον Σάκο. Δηλαδή, ξεκινώντας από τις ευθύνες της πρώτης γενιάς, δεν μπήκανε πολλά πράγματα στο ρυθμό που έπρεπε, στην τάξη που έπρεπε, να διευθετηθούν καθώς έπρεπε και τελικά βρισκόμαστε στο σημερινό αλλαλούμ. Στο σημερινό. Για να γίνω πιο σαφής. Από τις πατρίδες ελθόντες, πολλοί συμπατριώτες μας, για να μην λέμε πάλι από πού ήρθαν και τα λοιπά, Ναι. καταρχήν ήταν από φτωχότατοι μέχρι τελείως κενή από τραγούδια. Ή στη θέση των τραγουδιών είχαν τουρκικά τραγούδια. Ναι, υπάρχουν Άρα το περιοχές φαινόμενο τέτοιες. Μουχαπέτ και από τους παλαιότερους ήταν για τους λίγους. Βλέπεις, και τη συνεχίστε. Βεβαίως. Πάντοτε ήτανε. Τελικά το Μουχαπέτ ήταν υπόθεση λίγων. Προφλαεύτς. Τελικά το Μουχαπέτ ήταν υπόθεση λίγων. Και μάλιστα όπως λες για το Σέρα Κορό, βέβαια. ότι ήταν υπόθεση των Αρίστων, Βεβαίως στον Αρίστον. όσοι ήταν στο Μουχαπέτ Δεν μπορούμε να ήταν καταλάβουμε. οι γνώστες της παράδοσης. Θεωρούνταν οι γνώστες. Οι προκεχωρημένοι. Οι προκεχωρημένοι γνώστες. Άρα το Μουχαπέτ είναι η ανώτερη βαθμίδα. Στην ποντιακή συνείδηση δηλαδή, η ανώτερη βαθμίδα της ποντιακής μουσικής. Και ας είναι για τους λιγότερους. Κι ας είναι, μα πάντοτε για τους Πάντα γνώστες. Πάντα έτσι γίνεται σε όλους τους. Δεν μπορεί να έχουμε 50 ή 100 να παίρνουν βραβεία Νόμπελ. Ένα σε μια χώρα. Άντε δύο, άντε τρεις. Λοιπόν, δεν ξέρω πόσο μας δίνεις αγαπητή Ελένη. 5 λεπτά. Έχουμε. Θα μπορούσαμε να αξιοποιήσουμε αυτά τα 5 λεπτά. Ναι, δοκίμασε. Λοιπόν, Κορδίσουμε για τώρα. δοκίμασε αγαπητέ Γιώργο. Αμερικάνικο το ξέρεις. Άσο να στην άκρα να δω να πω. Η εύση, η εύση. Η λίρα. Σάκης πάντα έχει καλά ωραία. Αυτό είναι. Τον έχω Δοκιμάσει. τεστάρι. Μάλιστα. Με βγαίνει ο Ντόλα Λίβιον.
μέσα μου πας, αρέσει με συμπλεκμένο, αρέσει με συμπλεκμένο. Ανάμεσα σαν μου πας, αρέσει με συμπλεκμένο, αρέσει με συμπλεκμένο, συμπλεκμένο. Ελένη όμως σου τα ποτήρια. Για να δω τα ποξερά. Γιωρίκα. Για μάισα μανάι πήγεσαι, για μαϊσόμενον είσαι, για μαϊσόμενον είσαι. Για μάισα μανάι πήγεσαι, για μαϊσόμενον είσαι, για μαϊσόμενον είσαι. Ασώματο πας φαίνεσαι, τεγάψιαμενον είσαι, τεγάψιαμενον είσαι. Ασώματο πας φαίνεσαι, τεγάψιαμενον είσαι, τεγάψιαμενον είσαι. Σαν γεννήσε. Γεια σου Μπουλατζακλή Γιωρίκα. Ευγένιε. Λελεύω τι το ξέρες. Μαυρά νοματιά και μορφά, μαυράκια μονέλεας. Μαυρά νοματιά και μορφά, μαυράκια μονέλεας. Ερούξα και ραέβατα, σιπούλη τα φωλέας. Ερούξα και ραέβατα, σιπούλη τα φωλέας. Γεια σου Στυλίδη, με την τραγωδία. Σπηλιός συντοξαρέα. Γεια σου Αλεξανδρίδη. Τα δέντρα νουλέξινε με και φτάνε με νεόρα. Τα δέντρα νουλέξινε με και φτάνε με νεόρα. Το κομμένο χρονών θα τρως με σε έναν ώρα. Εσύ το κομμένο χρονό θα τρως με σε έναν ώρα. Γεια σου Δημήτρη Κοσμήνη, ασυνοστόμου. Λοιπόν Στυλίδη, επάξια μας αντιπροσωπεύει ο Γιωρίκας ο Αλεξανδρίδης στην Αμερική.
μπράβο. Με κάνεις και αισθάνομαι άσχημα. Καθόλου, ίσα-ίσα. Διότι, κοίταξε, επειδή θα πάμε στις διαφημίσεις, το χαρακτηριστικό ποιο είναι? Αφήνεις τη λύρα να σου παραδίνεται. Δεν τη βασανίζεις. Άσε να μιλάμε εμείς για σένα. Αυτό, δεν χρειάζεται. αυτό μόνο ο Πατριάρχης το φτιάχνε. Βέβαια δεν το συζητάμε. Χαίρεται η λύρα να είναι στα χέρια σου. Έχω πει και άλλη φορά και ας γίνομαι γραφικός καμιά φορά. Όλοι μαζί να μαζευτούμε είτε το 20% πληρότητας του Πατριάρχη δεν το έχουμε. Και όποιος έχει αντίθετη γνώμη είμαι εδώ μπροστά και ας πάρει τηλέφωνο. Τι οδός είναι, ας έρθει εδώ πέρα και ας τον βρω. Μάλιστα. Λοιπόν, περνάμε στις διαφημίσεις, Ελένη. Μάλιστα. Αγαπητοί μας φίλοι, συνεργάτες και ακροατές της εκπομπής Μπροστά στην Αλήθεια και το Καθήκον, πραγματικά συγκλονιστήκαμε, όχι απλώς συγκινηθήκαμε από την μεστότητα και την πληρότητα της τέχνης του Γιώργου Αλεξανδρίδη. Λοιπόν, φαίνεται αγαπητέ Γιώργο Αλεξανδρίδη, έπρεπε να πας δηλαδή στην άλλη Ήπειρο για να ανεβείς πολύ ψηλότερα. Όχι, δεν είναι. Ναι. Ήταν πάντοτε Πάντοτε ήταν ψηλά. Αλλά εμείς οι Έλληνες συγκινούμαστε πάντοτε. Ό,τι έρχεται από την Αμερική μας παίρνει, μας γοητεύει. Τι λες Νίκο Ζουρνατζίδη? Πού να έλειπα και 10 χρόνια δηλαδή. Τώρα μπορεί, ζουν εδώ, αλλά η κυρία του Νοδά και το μυαλό Να πούμε όμως στο αγαπητό μας ακροατήριο αυτό που πρεσβεύουμε, πιστεύουμε. Δηλαδή, νιώθω τη λύρα στα χέρια τέτοιων ανθρώπων ξαφνικά να παίρνει όχι μόνο σάρκα και οστά και ψυχή. Να χαίρεται. Δηλαδή πώς ας πούμε, ξέρω εγώ ένα πλάσμα, ας μην είναι γυναίκα, να είναι ξέρω εγώ ένα αρνί, να είναι ξέρω εγώ μια γάτα. Λοιπόν, σε κάποια αγκαλιά, σε κάποια χέρια απολαμβάνει αυτήν την... Γεύδα τον είχε μητσέ. Ναι, ακριβώς. Ακριβώς. Θα ρίσκε τον αναζητάει η λύρα. Λοιπόν, και μιλάει από εκεί και πέρα για λογαριασμό του. Γίνεται η προέκταση του. Αυτό που είπε, παραδείγματος χάρη για τον Γόγο. Ο Γόγος δεν μιλούσε ίσως 10-48 ώρα. Αλλά την ώρα που θα μιλούσε με την τέχνη του. Τι λες αγαπητέ? Κύριε Νίκο, αυτό έλεγα και πριν. Ότι εμείς τη λύρα και γενικά αυτό το όργανο το μάθαμε και το ίδιο νιώθηκε ο Θανάσης, επειδή το αγαπήσαμε και καθίσαμε, το μελετήσαμε για το να ερωτευτήκατε. Το ερωτευτήκαμε και καθίσαμε να το μελετήσουμε για να το μάθουμε. Μάλιστα. Αυτός ο άνθρωπος, θα πάω λίγο μυρολατρικά, θα αρχίσω να μιλάω, ήταν μεταφυσικά. Ναι. Ήτανε Θεοδόρα, ας πούμε, μόνο έτσι μπορώ να εξηγήσω. Μάλιστα. Μόνο έτσι μπορώ να το εξηγήσω, αλλιώς δεν μπορώ να το εξηγήσω. Και θα το πω και από ραδιοφώνου. Τώρα με επευκαιρίες της δουλειάς που κάναμε με τον Χρήστο Χαραλαμπίδη το CD. Μάλιστα, προκάλεσες εσύ, πάλι προκάλεσες. Ναι. Σου είπα να είσαι στη γραφή σου λίγο πιο φιλόλος. Παραδείγματος χάρη λέει και ο Νίκος ο Σωματαρίδης στο εισαγωγικό του, και εγώ ξέρω πως και θα το πω τώρα από ραδιοφώνου, λέει και ο Λιράρης σου, ο Σαντέους Λιράρης σου στη Λίδης Θανάσης, ο οποίος βαπτίστηκε στην πνευματική κολυμβήθρα του Γόγου Πετρίδη. Μα ποιος από εμάς δεν βαπτίστηκε στην πνευματική κολυμβήθρα του Γόγου? Όλοι, και είναι προς τιμή μας, είμαστε στην κολυμβήθρα του Γόγου, γιατί είμαστε πνευματικά παιδιά Γιώργο Αλεξανδρίου του Γόγου, άσχετα φυσικά δεν έχουμε την ψευδαίσθηση ότι μπορούμε να το φτάσουμε καλλιτεχνικά. Όταν πάμε να κοιμηθούμε μόνοι μας ξέρουμε ότι οι κακοπροαίρετοι Σωματαρίδη που σχολίασαν. Είναι ο ανάδοχος σας. Ναι. Τα άκουσα και οι κακοπροαίρετοι το σχολίασαν, Νίκο. Τα άκουσα και εγώ ότι εσείς εκεί πέρα λέει είστε γογόπληκτοι. Σταματήστε λίγο. Όχι, εγώ έχω να πω ότι η πιο υγιής αρρώστια είναι η γογοπληξία. Η πιο υγιής αρρώστια, γιατί αν μιλάμε για λύρα, Νίκο Ζουρατσίδη, μόνο για αυτόν τον λόγο. Εν μέσω ημών νεότερος είναι ο αγαπητός μας ο φίλος σου, ο Ισάκ. Ο Ισάκ, το πίτητο του. Αγαπητέ, νεότερε μέσω ημών. Μια γνώμη και εσύ. Για αυτά που λέμε και που ακούς. Πιο κοντά, δεν ακούγεις. Νεκτά. Αυτά που λέγατε διδάξα ο Γόγος. Υπάρχει μόνο αυτός.
Συνέχεια δεν υπάρχει. Όχι, συνέχεια υπάρχει, αλλά συνέχεια πάνω σε αυτό. Εν πάση περιπτώσει. Τώρα και η παράδοση αυτή. Τέλος πάντων, εγώ αυτό που έχω να πω είναι το εξής, ότι πρέπει να τονίσουμε και τον ρόλο του μουχαπετιού ως τρόπο αυτοσυνειδησίας. Βεβαίως. Δεν είπαμε είναι ένα σχολείο. Μια μηχανιστική διαδικασία. Παιδεία είναι. Είναι παιδεία, υπάρχει αφύπνιση συνείδησης ποντιακής μέσα από το μουχαπέτ, υπάρχει εκμάθηση της ποντιακής διαλέκτου. Δηλαδή μπορεί να λειτουργήσει καταλυτικά όσον αφορά... Βεβαίως, όχι μόνο μουσικά και γλωσσικά. Και γλωσσικά. Ιεραρχικά που λέμε στις αξίες. Ναι, ακριβώς αυτό. Καταρχήν δηλαδή για να είσαι μέτοχος στο μουχαπέτ, για να είσαι αποδεκτός στο μουχαπέτ, πρέπει να δέχεσαι τις παραδοσιακές ποντιακές κοινωνικές αξίες. Ποιες είναι αυτές? Πρώτον, σεβασμός στο μεγαλύτερο. Δεν μπορεί ένας νεότερος στο μουχαπέτ να βγαίνει και να τραγωδεί πριν από το μεγαλύτερο. Βεβαίως. Ή να τραγωδεί και να μην δει σειρά. Πρώτον, ο εγωισμός... Να μην είναι ανέντροπος και προκλητικός. Δεν πρέπει να είσαι προκλητικός. Πρέπει να σέβεις, όπως είπαμε, όλους τους άλλους, να τραγουδάς με τη σειρά. Δεν μπορείς να μονοπολείς εσύ. Ένας που μονοπολεί το μουχαπέτ δεν ξέρει από μουχαπέτ. Δεν ξέρει. Και να πω και κάτι, αγαπητέ Στυλίδη, κάτι σε αυτό το σημείο. Και να προσέχεις τι τραγουδάς και πώς τραγουδάς. Δεν μπορεί, παραδείγματος χάρη, σε ένα σκοπό που δεν ταιριάζουν τα πολύ φεδρά, να τα αραδιάζεις γιατί μόνο αυτά ξέρεις. Γιατί είναι ένα όχημα και μια μελωδία που πρέπει αυτό το όχημα να κουβαλάει. Καταρχήν, Νίκο, στο μουχαπέτ θα μάθεις ποιο δύστιχο ταιριάζει σε ποιο σκοπό. Δεν ταιριάζουν όλα τα δύστιχα σε όλο το σκοπό. Έχουν μια φιλοσοφία. Και αυτό θα μάθεις από τους μεγαλύτερους. Γιατί όταν θα πεις ένα δύστιχο που δεν ταιριάζει, ο μεγαλύτερος, αυτός που ξέρει, ο μοιημένος, πολύ σεμνά θα σου πει, τέρε, αυτό δεν ταιριάζει σε αυτό το σκοπό. Ωραία. Και ο Λιράρης από την άλλη μεριά είναι το παλαιό που λέει ότι όλοι σε ένα μουχαπέτ δεν είναι τραγουδιστές, είναι ερασιτέχνες. Άλλος μπαίνει φάλτσα, άλλος μπαίνει άρετς, άλλος μπαίνει άχρονα. Βεβαίως. Ο Λιράρης είναι υποχρεωμένος να πηγαίνει πάνω σε όλους. Ναι, να πω όμως αυτό το σημείο. Το λεγόμενο απάνι μέλα. Ναι, αγαπητέ Στυλίδη. Αγαπητέ Στυλίδη και αγαπητέ Γιώργο Αλεξανδρίδη, στους καιρούς μας, τώρα ίσως δεν είναι του παρόντος, δεν μας επιτρέπει ο χρόνος, για κάποιες αιτίες χάθηκε η αίσθηση του εραστή, του ερωτευμένου, αυτό που πάμε να πούμε, δηλαδή είμαστε ερασιτέχνες. Δηλαδή αυτή η ιδέα του ειδικού, του κορυφαίου, έτσι, του επαγγελματία, δυστυχώς έχει σαρώσει τα πάντα. Έχει σαρώσει τα πάντα. Έχει σαρώσει τα πάντα. Δηλαδή είμαστε υποχρεωμένοι όλοι, ακριβώς, 500 άτομα, ναι, να ακούμε έναν που παίζει και τραγουδάει. Γιατί είναι επαγγελματίας. Κανείς. Γιατί είναι επαγγελματία. Να πω κι εγώ κάτι. Να πεις. Να πω για τον Αλεξανδρίδη, το φίλο μας, τον Γιώργο, έχουμε πολύ καιρό να τον ακούσουμε. Μια που ήρθε τώρα εδώ πέρα, ας παίξει κανένα δύο σκούπους ακόμα. Γιατί θα κάνουμε την ώρα ελέγχουμε εμείς την ώρα. Ελέγχουμε και την ώρα. Λοιπόν, αυτό, κοιτάξτε. Αυτό που λέμε με τον αγαπητό μας τον Στυλίδη, και φυσικά ο Γιώργος το αντιλαμβάνεται πρώτος και καλύτερα. Λοιπόν, αυτό θα λέγαμε το ευνοϊκό κλίμα, πώς είναι τα προϊόντα. Ένα προϊόν, παραδείγματος χάρη, στη χή τοποθεσία μιας άλλης υπήρου να δίνει δεκαπλάσιο καρπό. Και έρχεται εδώ και δεν δίνει τίποτε. Δηλαδή, αυτό που λέμε ότι το μουχαπέτ ήταν λειτουργία των ανθρώπων που ήταν πραγματικά ερωτευμένοι, χωρίς καμία άλλη σκοπιμότητα, ιδιοτέλεια, χωρίς καμία ιδιοτέλεια, καμία ιστεροφημία, συμμετέχει αυθόρμητα στη λαϊκή λειτουργία. Και εγώ, ναι, συγγνώμη και ναι, δυνατά. Πρέπει όμως να λαμβάνουμε γνώση και τις παραμέτρους τώρα της εποχής μας. Όχι μόνο όσον αφορά τη ράτσα μας, εντός εισαγωγικών, ναι, τις κοινωνικές, όλα, τα πάντα. Ακριβώς αυτό. Δηλαδή το μουχαπέτ δεν μπορεί να λειτουργήσει σε ανθρώπους που έχουν τις σύγχρονες κοινωνικές αξίες. Γιατί άμα, παραδείγματος χάρη,
είσαι ιδιοτελής. Σκέφτεσαι πάνω απ' όλα τον εαυτό σου, δεν μπορείς να λειτουργήσεις μέσα σε ένα μουχαπέτ. Το μουχαπέτ έχει σε μια πλευρά και την έννοια της θυσίας. Θυσιάζεσαι, θυσιάζεις τον χρόνο σου, αλλιώς θα παίρνεσαι δούλευες. Θυσιάζεις από την εργασία σου, θυσιάζεις από τα καθήκοντά σου, από τα καθήκοντά σου, από τα χρήματά σου, να κάνεις κάτι το οποίο αγαπάς. Θέλει δηλαδή αγαπητική διάθεση. Αυτό και μόνο. Αυτό και μόνο. Να πάμε αγαπητέ Ευγένεια. Βασικά εγώ ήρθα να μιλήσουμε τώρα και Θα μιλήσουμε Πάμε, γιατί περνάει και η ώρα. Λοιπόν, αγώνα το καλλιτέχνη, αφιερώνουμε. Τον Πάπη τον Γρηγοριάδη Σοϊζό. Και να στρώγομαι, να σπίνομαι και γιαρ-γιαρ, τσάνομ γιαρ-γιαρ, και να εμείς πανταχίζουμε, μα την Παναγία λέω, και να εμείς πανταχίζουμε, είπα μα την Παναγία. Και να βούτο κόσμο ψευτικό και γιαρ-γιαρ, τσάνομ γιαρ-γιαρ, και εμείς πανταχίζουμε, μα την Παναγία λέω, και εμείς πανταχίζουμε, μα την Παναγία λέω. Έχω και το φυσμένο πως σε μορφών, γιαρ-γιαρ, έχω ματκόμπουλα πουλά, μα την Παναγία λέω, έχω ματκόμπουλα πουλά, μα την Παναγία λέω. Και πασκυμτοκί να παίρνεσαι γιαρ, χρωμετικά σκυλόπουλα, μα την Παναγία λέω, χρωμετικά σκυλόπουλα, μα την Παναγία λέω. Το Παπανασιάδη, Σοκελκής, χρωμέτε, το Κολομίτ, το Ψέφερ. Στον Ανέστη τον Πορφυρίδη και το Σάβιο Το Σταθούλη. Και τι το ξαρί στο σύρσιμο και γιαρ-γιαρ, τσάνομ γιαρ-γιαρ, και τα ράσια συντρομάζνε, μα την Παναγία λέω, και τα ράσια συντρομάζνε, μα την Παναγία λέω. Και πόσα καρδόπανε κάψες και γιαρ-γιαρ, τσάνομ γιαρ-γιαρ, και πόσα να στενάζνε, μα την Παναγία λέω, και πόσα να στενάζνε, μα την Παναγία λέω. αφιερωμένο και στο Στέλιο τον Ιωαννίδη, τον Κουμπάρωμα, Ωραίος. τον Γαβρά του Μιχάλη στην Βέρεια, τον Γιώργο τον Αμφανίδη, σ' όλους τους Μεχαπετλίδες από Αλεξανδρούπολη μέχρι Αθήνα. Εκεί έχουμε και τον Νικόλα τον Σπυριδόπουλο, το Σαντέτε. Και να πω θα
θάψε με να πέσα λιβαδιά. Από θάνο θάψε με να πέσα λιβαδιά. Και να σκλίνει με τα προατά και τα μικρά τα αρνία. Και να σκλίνει με τα προατά και τα μικρά τα αρνία. Έτα πέτα παναέτα, κορπίσω φτερά και πέτα, το ματιάς μαργαρίταρα και μαέστα παλίκαρα. Το ματιάς μαργαρίταρα και μαέστα παλίκαρα. Γεια σου Αλεξανδρίδη. Έμορφα. Θυμάσονται σε καθού μέση χώρα φύσινακρα. Θυμάσονται σε καθού μέση χώρα φύσινακρα. Και με πίνες με και νέκλε κάκες πογγίδες στα δάκρα. Και με πίνες με και νέκλε κάκες πογγίδες στα δάκρα. Έτα παναέτα, φέρον κορφτερά και πετά. Για τρεις και πάση μου χώρα θα στείλεσαι σαν θερτά. Για τρεις και πάση μου χώρα θα στείλεσαι σαν θερτά. Γεια σου γέγε. Αυτό το ρεφρέν αδελφό δεν είπες να το τραγουδήσεις, όμως το τραγουδήσεις εσύ. Λοιπόν, αγαπητοί μας φίλοι συνεργάτες και ακροατές, εμείς βέβαια θα λέγαμε γεμίσαμε έτσι από ό,τι καλύτερο μπορεί να φανταστεί κανένας από την ποντιακή μουσική, έτσι. Ό,τι καλύτερο μπορεί να φανταστεί κανένας από το γενικό λαϊκό αίσθημα και συναίσθημα. Δεν ξέρω γινόμαστε, θα λέγαμε, αποδεκτοί από το αγαπητό μας ακροατήριο. Αν υπάρχουν αντιρρήσεις, βεβαίως τα τηλέφωνα είναι στη διάθεση όλων. Καμία αμφισβήτηση. Κατά τα άλλα, θα μπορούσαμε να πούμε ότι αυτή η έννοια του σχολείου, της παιδείας, αυτή η έννοια της καλλιέργειας του λαϊκού πολιτισμού δεν είναι σημερινό φαινόμενο, αγαπητέ Στυλίδη. Αυτό κυρίως μετά το 1856, κυρίως, που δόθηκαν ελευθερίες ύστερα από πίεση μεγάλων δυνάμεων στη Οθωμανική εξουσία να δώσει τις ελευθερίες αυτές, βγήκε στο φανερό, θα λέγαμε, η λαϊκή βάση, ο λαός. Λοιπόν, από τα χωριά πλημμυρίσανε στην περιοχή Τραπεζούντας, στην πόλη Τραπεζούντας. Βρήκανε κατανόηση και από τους μεγαλόστους. Θα λέγαμε φιλοξενούνταν και γινόταν αποδεκτή από τα γύρω χωριά, τα σουμοχώρα. Και αυτό είχε γίνει εκεί ένας θεσμός. Τα μοχαμπέτια σα σουμοχώρα τη Τραπεζούντας. Μέσα από αυτά τα μοχαμπέτια έβγαιναν καινούργιοι σκοποί. Γιατί θέλεις να το περιορίσεις σαν ζουμοχώρα τη Τραπεζούντας? Δηλαδή σαν μακροχώρα εκείνους σαν μοχαμπέτια? Βεβαίως. Πώς? Αλλά και από εκείνα τα χωριά οι καλοί λιράριδες... Θέλεις να πεις κάτι και δικό? Λοιπόν, λέω, είπες ότι μήπως έχουν αντίρρηση οι ακροατές μας. Πού θα ακούσουμε άλλη φορά, Αλεξανδρίδη, Ευγένιο, να συμβαστούμε με την πραγματικότητα, Νίκο Ζουβατσίδη. Το Θανασάκι μας, να πούν τόσο ωραία τραγούδια, να ακούν τόση ωραία λύρα. Λοιπόν, η πραγματικότητα είναι σκληρή, για τη μεγάλη πλειοψηφία φανταζούμε εξωγήινη. Και θέλει και γραφική, όπως λέει και ο Γιώργος. Και θέλει πολύ μουσική. Ο δρόμος μας είναι λίγο Εντάξει Γιώργο, σε αυτό που είπες εγώ συμφωνώ μαζί σου, μόνο που προσθέτω το εξής. Βεβαίως υπάρχουν, αλλά πρέπει να πιστέψουν ότι υπάρχουν και άλλοι και θαρσείτε, που λέει και ο λόγος.
Πάντως εγώ να πω, Ναι. Νίκο Σωματαρίδη, ότι θέτοντας και άλλα ζητήματα, ότι η λύρα είναι ένα λαϊκό όργανο, έτσι. Το λαϊκό όργανο υπήρχε μέσα, ζούσε μέσα σε λαϊκές παρέες, μέσα σε παρέες, σε λαϊκές εκδηλώσεις. Έκανα πολλές φορές σκέψεις και μόνος μου. Τέτοιο λαϊκό όργανο ήταν και το μπουζούκι, παραδείγματος χάρη. Οι ρεμπέτες κάνανε παρέες. Κάνα βεβαίως. Το μπουζούκι, τώρα είδατε ποτέ, ενώ ανθεί το μπουζούκι σε σχολές και τα λοιπά, είδατε ποτέ παρέες με μπουζούκι? Μα το πήραν οι Όχι, το επαγγελματίες. είδατε? Πολύ σπάνιο. Σπάνια. Δεν Σπάνια. υπάρχει ποτέ. Γιατί? Γιατί έγινε αντικείμενο εκμάθησης σε σχολές. Τώρα που η λύρα γίνεται αντικείμενο εκμάθησης σε σχολές, τα παιδιά των σχολών δεν συμμετέχουν σε μουχαπέδια. Θα το δείτε αυτό. Όσοι πάνε σε σχολές ποντιακής λύρας, Ναι, νεότερη. Ναι. Μία κάψα και... ναι, μία κάψα, βαλιτσάκι Και και πατάρι. αυτός Δεν υπάρχει μουχαπέδι για αυτούς. Γιατί δεν μάθανε τη λαϊκή ψυχή της λύρας. Σωστό. Είχαμε την τύχη εμείς να το περάσουμε και τώρα... Ναι, Ενώ οι παλιοί έλεγαν, εμείς που ξεκινήσαμε και πιο έτσι, έτσι. μέσα στα μουχαπέτια θα μάθεις. Αν ζυμωθείς και Θα ζυμωθείς και θα μάθεις. Τώρα αλλάζει η κοσμοαντίληψη, αλλάζει ο τρόπος εκμάθησης, αλλάζει και η λειτουργία του οργάνου. Κοίταξε και τι έχει αλλάξει άλλο. Θα γίνει pop το όργανο όπως έγινε και το Εγώ μπουζούκι. πήγαινα να μάθω τότε λύρα στον αγαπητό κύριο Τάκη Σακινή, έτσι ένας ηλικιωμένος εκείνης της εποχής. Άλλη εκπαίδευση. Μπράβο. Λοιπόν, και πήγαινα στους θείους μου, παλιότεροι λιράριδες και αυτοί, να τους δείξω τι έμαθα και αντιμετώπιζε έναν τρόπο όχι απογοήτευσης. Μου λένε, παίζεις λύρα? Ποιος είσαι εσύ και θα παίξεις λύρα? Αυτό που έμαθα. Μάλιστα. Εκείνο το πράγμα εμένα με έκανε να με πιάνει ο εγωισμός περισσότερο. Τον παριζόσου. Βέβαια. Και έλεγα θα σας αποδείξω. Θα σας αποδείξω. Σήμερα υπάρχει το αντίθετο. Τρέχει ο γονιός να μάθει να τρέξει να μάθει ο γιο το Να παιδί πάει του στο σχολείο. Μπράβο, και να τον πάρει γιατί υπάρχει οικονομική ευκαιρία σου. Ναι, σωστό. Μέχρι πρότινος. Λοιπόν, Πάει και αυτό. Να πούμε. ναι. Να πούμε και ότι εδώ δεν σταματάει αυτό το φαινόμενο. Το ίδιο γίνεται και με τους χορούς. Όχι. Θέλει να πει ότι προτού μάθει τον έχει αγοράσει κάψα, βαλίτσα και φέρει ο μπαμπάς το παιδάκι να παίξει πρώτη τούρη. Δεν φταίει το παιδί. Ειλικρινά δεν φταίνουν τα παιδιά, έτσι. Οι παπάδες από την αγάπη τους, από τον καημό τους να δουν το γιο ή τον... Έχει αλλάξει το Κάθε κοινωνικό μόνο στάτους. Ναι. Το κοινωνικό στάτους το οποίο επιτάσσει στη σύγχρονη εποχή, αυτή την, ένα ψέμα το οποίο είναι, ας πούμε, κατά τη γνώμη μου πάντα έτσι, το οποίο λέει, ας πούμε, τα πάντα κινούνται γύρω από την κατανάλωση. Η κατανάλωση δεν έχει να κάνει μόνο με το χρήμα και πνευματικά, το οποίο υλοποιείται και σε άλλα πράγματα. Ναι. Και πάμε στη δικιά μας μουσική, ας πούμε, και σε αυτά, γενικά ευρύτερα και με τη λύρα και με αυτά, που σου λέει παίξε αγόρι μου, γιατί ας πούμε ήρθαν τα γάλατα εντός εισαγωγικών, έτσι. Λοιπόν, γιατί για να κάνουμε, ας πούμε, το κομμάτι μας, όχι με το υλικό μόνο, αλλά και με το πνευματικό. Γιατί έτσι επιτάσσει ο καιρός. Κάτσε δες τη Σαχραζάτ στην τηλεόραση, έτσι γονιός ωραία, κάτσε, πάνε στο κέντρο, άκου τους στίχους, τους σεξιστικούς, όχι ερωτικούς. Ερωτικό τραγούδι μπορεί να υπάρχει πολύ όμορφο και στο ποντιακό και στο ευρύτερο λαϊκό και ρεμπέτικο για Τους αυτά. σεξιστικούς πολύ καλά. Κάτσε, αγόρι μου, έχει απενεχοποιηθεί. Αν θα πω τη λέξη δεν ξέρω αν θα κάνω, εγώ θα την πω όμως και έχει απενεχοποιηθεί η Κατινιά και η Πού. Έτσι, στην κοινωνία. Έτσι ακριβώς, και αυτά ακριβώς είναι και στον Πριακό. Γιατί και εμείς είμαστε ένα σύνολο, ας πούμε, Ένα κομμάτι της κοινωνίας είμαστε. της ευρύτερης ελληνικής κοινωνίας. Έχει απενεχοποιηθεί αυτό το πράγμα. Μα εμείς, Σάκο, Αυτό όταν ακριβώς. ήμασταν μικροί, εγώ Τελείως. θυμάμαι πηγαίναμε στο Μουχαμπέτ, με παίρνε ο πατέρας μου και δεν έλεγε βάλε το μωρό να παίξει. Αυτό θα έλεγα μόλις. Άξον λέμε. Άξον να πάρεις, να μάθεις. Θυμάσαι τότε υπήρχαν οι παλιότεροι λιράδες και μας λέγανε στο τέλος του προγράμματος να μας δώσουν τη λίρα, ας πούμε, όπως λιράδες, Κουμουντζίδης, Κουσίδης, εποχής τότε. Και μόνο που ο πατέρας μου ή οποιοσδήποτε με κοιτούσε, σαν να με λέει μη τυχόν, Και τυχόν τρέβα. τρεπόμουν εγώ. Τώρα ο γονιός
Ο γονιός με το τεράστιο εγώ που το μεταδίδει στο παιδί του και θεωρεί ότι το παιδί. Ναι, αλλά λαθασμένη αγάπη. Ότι το παιδί του είναι το χρυσό παιδί και είναι ο χαρισματικός. Το φαινόμενο. Ναι, θα βάλει στο γιο μου να παίξει ή θα σταματήσει όλοι και να παίξει. Κάτσε ρε μεγάλε. Ποιος είσαι, και το λέω σε όλους τους γονιούς να αναρωτηθούν και να κάνουν μια ενδοσκόπηση και να πούν ότι τα παιδιά τα καταστρέφουν με αυτόν τον τρόπο. Αν δεν μάθουν να σέβονται τους μεγαλύτερους, αν δεν μάθουν κάποιες αξίες παραδοσιακές, δεν μπορούν να είναι υπηρέτες της παράδοσης. Θα είναι υπηρέτες ενός σκυλάδικου, λαϊκότροπου τραγουδιού που θέλουν να το λένε ποντιακό, που δεν είναι ποντιακό. Και αν θέλουν να σε λένε είναι μια μουσική, οποιαδήποτε μουσική, ας βγάλουν τον όρο ποντιακό. Ούτε νεοποντιακό, ούτε παλιοποντιακό, ούτε μεσοποντιακό. Το ποντιακό είναι ποντιακό. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, αγαπητή Ελένη, και πάλι έχεις το λόγο, γιατί οι διαφημίσεις είναι διαφημίσεις. Αγαπητοί μας φίλοι, συνεργάτες και ακροατές της εκπομπής Μπροστά στην Αλήθεια και το Καθήκον, τα ρολόγια μας δυστυχώς δεν πάνε πάνω στις επιθυμίες μας και έτσι δείχνουν ότι στη διάθεσή μας δεν έχουμε ούτε καν μισή ώρα. Ως εκ τούτου πρέπει να αναδιπλωθούμε, αγαπητοί. Μέσα σε αυτήν την ώρα πρέπει Ελένη, να ακούσουμε και ζωντανά πάλι ένα δείγμα. Βεβαίως θα ακούσουμε. Μετά είχαμε μια ωραία ροή τώρα τελευταία. Θα έλεγα να θέσω δύο ερωτήματα. Αγαπητέ Ζουρατσίδη, Νίκο, είσαι παρόν εδώ, έτσι? Παρόν. Και ο Σάκος είναι εδώ, ο Στυλίδης, ο Θανάσης, ο αγαπητός μας Ευγένιος Σαββίδης. Εγώ δεν μιλάω καμιά φορά, άστο. Και ο Γιώργος ο Και Αλεξανδρός. πρέπει να μιλάς. Και κυρίως ο φιλοξενούμενος. Είπες κι εγώ. Και ο τιμών την εκπομπή μας. Ναι, σας Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. να είσαι καλά. Λοιπόν, Χάρηκαμε. μια ερώτηση, έτσι, ένα ερώτημα. Υπάρχουν σήμερα, δεν ξέρω αν πρέπει να πω δυνάμεις ή λόγοι ή αίτια που φράζουν το δρόμο της λειτουργίας αυτού που αποκαλούμε Μουχαμπέτ. Ναι, θα σου πει ο Γιώργος. Λοιπόν, και τι τρόπο, με ποιον τρόπο θα μπορούσαμε να ξεπεράσουμε αυτά τα εμπόδια, τους φραγμούς και τέλος πάντων τα αρνητικά προς το δρόμο αυτό. Ένα ερώτημα. Το δεύτερο ερώτημα είναι η οργάνωσή μας σε βάθος και πλάτος του λεγόμενου ποντιακού χώρου που υπηρετεί τις ιδέες τις ποντιακές, συμβάλλει προς αυτήν την ευόδοση, προς αυτήν την επιτυχία όπως εμείς τη νιώθουμε. Δηλαδή, αν θέλουμε να καλλιεργήσουμε πραγματικά τον πολιτισμό μας, τον λαϊκό πολιτισμό, θα πρέπει οπωσδήποτε να αναδείξουμε το φαινόμενο που λέμε, τη λειτουργία τη λαϊκή που λέμε Μουχαμπέτ. Λοιπόν, να πάμε πρώτα. Η ερώτηση είναι αν βοηθάει ο χώρος. Ναι, ο δεύτερος, ο χώρος είναι, το ερώτημα είναι εάν βοηθάνε γενικά όλα αυτά που αποτελούν την οργάνωση. Αυτό δεν μπορώ να το γνωρίζω αν βοηθάει ή δεν βοηθάει. Γι' αυτό και είπα πριν ότι ίσως εξ ανάγκης άρχισε ο κόσμος τώρα και στράφηκε στο Μουχαμπέτ το λεγόμενο λόγω οικονομικής δυσχέρειας. Αν βοηθάει αυτή η οργάνωση, πώς να το πούμε, σαν τίτλο, προσωπική μου γνώμη δεν βοήθησε ποτέ. Προσωπική μου γνώμη. Να βοηθήσει εντοπισμένα σε αυτό το θέμα, έτσι. Ναι. Μπορεί να βοήθησαν κάποιοι, αλλά εντοπισμένα να αναλάβει δράσεις, δεν πιστεύω ότι βοήθησαν ποτέ. Να ρωτήσω το Στυλίδη πάνω σε αυτό. Εντάξει, έχουμε κάποια σωματεία, να μην πούμε από πού προέρχονται, πού είναι και τα λοιπά, που είναι αρνητικά ή αδιάφορα. Αλλά έχουμε και σωματεία που κατά κάποιο τρόπο μας οδηγούν πίσω σε ποντιακές εστίες των αλυσμών των πατρίδων, πραγματικά με όνομα και με ιστορία. Αυτά τα σωματεία στα οποία αναφέρεσαι έχουν βαρύτερο όνομα παρά ουσία. Μπορεί να έχουν ένδοξο παρελθόν, έτσι. Δεν έχουν όμως παρόν και εγώ φοβάμαι να πω ότι δεν έχουν μέλλον ουσιαστικό. Εγώ παραδείγματος χάρη θα σου πω το δικό μου το σωματείο, το οποίο είναι ένα τεράστιο σωματείο,
Σύλλογος Ποντίων Παλατιτσίων, που το ιδρύσαμε το 2008, μια παρέα, όχι ότι είχαμε ανάγκη να κάνουμε σαν παλατίτσια σύλλογο, αλλά βλέποντας ότι κανένας δεν κάνει αυτά που θέλουμε να κάνουμε, είπαμε για να δούμε, μπορούμε να τα κάνουμε εμείς. Ξεκινήσαμε τώρα να λέμε να μην χτυπάμε και τα μαγαζιά, θα κάνουμε ένα μουχαπέτ κάθε μήνα, κάθε τελευταία Παρασκευή. Μουχαπέτ όμως, μουχαπέτ, όχι κατόνομα μουχαπέτ. Και όχι λόγω κρίσης, επειδή και μπορούμε να πάμε στα μαγαζιά, θα φτάνουμε μουχαπέτ και θα παίζουμε την καρδία μου, θα σκίζα το μουχαπέτ. Αυτό δεν είναι μουχαπέτ. Ξεχάστε το. Αυτό δεν είναι μουχαπέτ να παίζεις unplugged σκοπούς που παίζεις στα πατάρια στο τραπέζι. Δεν είναι μουχαπέτ. Το μουχαπέτ θέλει σπουδή. Ξεκινήσαμε δηλαδή την επόμενη Παρασκευή, θα είμαστε στο χωριό, εγώ με το Λάμπη το Παυλίδη. Με μουχαπετλίδες πραγματικούς. Την άλλη φορά δεν είναι ο Τσάρτιλος. Την άλλη φορά θα είναι άλλοι άνθρωποι που ξέρουν από μουχαπέτ. Και το κέρδος μας ποιος θα είναι? Να έρθουν παιδιά νέοι που δεν γνωρίζουν, να κάτσουν δίπλα μας, που μας εκτιμούν σαν άτομα και ξέρουν ότι αυτό που θα τους δώσουμε δεν θα είναι δηλητήριο, αλλά θα είναι φάρμακο. Θα μας εμπιστευτούν ως γιατρούς και να έρθουν. Και από τα 100 άτομα που θα περάσουν από αυτά τα μουχαπέτια να τσιμίζουμε και να βγάλουμε 2 πόντιους. Αυτό θα είναι το κέρδος μας. Για 50 χρόνια έχουμε κερδίσει ποντιακή παρουσία σε εκείνη την περιοχή. Συγχαίρω και χαίρομαι το φίλο μου γενικότερα που έχεις το θάρρος να το κάνεις αυτό το πράγμα. Γιατί ξέρω ότι απότερος σκοπός είναι αυτό το πράγμα από σένα για τους άλλους, έτσι. Δηλαδή μέσα από αυτό που ξέρεις να κάνεις πολύ καλά, λες, είχες το θάρρος και βλέπω την πορεία σου και τη δουλειά σου γενικότερα, είτε να πάρεις τους παλαιότερους, είτε να... Ναι, μα σου είπα ρε Γιώργο, με ενδιαφέρει η ποντιακή ιδέα να πάει μπροστά. Δεν με ενδιαφέρει να πει ο Στυλίδης ή ο Γιώργος Αλεξανδρέλης ή ο Σωματαρίδης. Αν έχουμε ιδιοτέλεια, φιλαυτία και πούμε ότι για την πάρτι μου εγώ και εγώ, τέλειωσε το πανηγυράκι. Τέλειωσε το πανηγυράκι. Για τον οργανωμένο χώρο δεν έχει κάνει τίποτε. Καθαρά πράγματα. Δεν έχει κάνει τίποτα και ούτε σκέφτεται να κάνει. Περί άλλα τη βάση. Μνημεία. Έχει κάνει μνημεία. Τα μνημεία είναι άψυχα. Οι άνθρωποι έχουν ψυχή και ο οργανωμένος ποντιακός χώρος, ο οποίος είναι κατά τη γνώμη μου κανένα δεν φωτογραφίζει και αυτά, πιστεύω ότι είναι μέσα στις αλυσφαιρίες και αυτά, όπως είναι όλη η κοινωνία. Λοιπόν, ο σκοπός αγιάζει στα μέσα. Δεν ασχολείται με ανθρώπινες ψυχές. Ασχολείται με μνημεία. Μάλιστα. Και με τελετουργίες και να είχαμε να λέγαμε και να χορεύουμε. Μνημείο είναι και η ταφόπετρα. Αυτό είναι. Και αυτό μνημείο είναι. Σωστό. Ναι, να μας θάψουν και να μας βάλουν μια ταφόπλακα. Και να λένε η γενοκτονία και η μνήμη, και μνήμη έχουμε και για τους νεκρούς. Εμείς δεν είμαστε νεκροί, είμαστε ζωντανοί. Όχι. Τι γίνεται για να τώρα? πούμε και το άλλο, το ηρώων και το μνημείο που λες εσύ οδηγεί στο παρελθόν με την κακή έννοια που πάει να πει δηλαδή πέρασαν και δεν υπάρχουν πια. Μα εμάς μας ενδιαφέρει το παρόν. Να σου πω, επειδή είπες για συλλόγους, εγώ είδα και εντυπωσιάστηκα πραγματικά με τη λειτουργία της ποντιακής εστίας στη Στουτγκάρδη. Ναι. Πρόσφατα. Εκεί είδα τρομερή δουλειά και είδα παιδιά ψαγμένα που ψάχνονται και μέσα στο μουχαπέτ και μέσα στην ποντιακή πάντα. Μάλιστα. Να πούμε... Αυτά δεν τα είδα εδώ. Ναι. Να πούμε όμως το εξής στη Λίγη. Βέβαια, σε σύγκριση με εμένα και τον Ζουδαθίδη τον Νίκο, είστε πολύ νεότεροι και αυτό είναι προσόν δικό σας. Λοιπόν, είναι οι διάδοχοι. Στις δεκαετίες. Μεγάλη μας τιμή. Στις δεκαετίες. Από το 20. Χαιρόμαστε ιδιαίτερα. Από τη δεκαετία του 20 μέχρι και τη δεκαετία του 50, δηλαδή αγγίζοντας το 60, πάρα πολλά σωματεία είχαν αυτό σκοπό να καλλιεργούν αυτό το κλίμα του μοχαπετιού. Δηλαδή δεν ήταν συνηθισμένοι, θα έλεγα, τόσο, να μην αφαιρέσω και τη λέξη τόσο, να κάνουν αυτό το κέφι, αυτό το μοχαπέτι σε καφενεία ή κάπου αλλού, οι πόντιοι όπου ήταν σωματεία, αλλά μέσα στο χώρο του σωματείου. Καλό είναι αυτό, εντάξει, δεν έχει σχέση ο χώρος. Εμείς στην Ξάνθη δεν είχαμε σωματείο πραγματικό. Παράρτημα Παναγίας Σουμελά ήταν. Άτυπο.
Και όμως εκείνο το περίφημο καφενείο ήταν συχνότατο το φαινόμενο του Μοχαπετιού. Εγώ θα να σε ρωτήσω κάτι γιατί είμαι τριβελός στο μυαλό. Εσύ που έζησες στο Γόγο. Που το Έζησες πολύ. Πώς, τι συμπέρασμα έχεις βγάλει. Πώς την έβρισκε, να το πω, επί το λαϊκότερο ο Γόγος, να πέσει στο πατάρι ή στο Μοχαπέτι, στο τραπέζι. Ο Γόγος ήταν δύο διαφορετικά πρόσωπα. Άλλο το τόνισέ το. Αλλιώς έπεσε στο πατάρι. Άλλο στην ψάθα που έπαιζε παραδείγματος. Και αλλιώς έπεσε στο τραπέζι. Και άλλο στο Ωρεόκαστρο. Πότε έπεσε ποντιακά. Στο Ωρεόκαστρο. Στο τραπέζι. Στην παρέα βέβαια. Ναι. Γιατί το ακροατήριό του αυτό το θεωρούσε πιο Οι ειδικό. δέκτες ήταν άλλοι. Ήταν άλλοι δέκτες. Βεβαίως. Άλλο να παίζεις για τους πολλούς. Μα αγαπητέ Γιώργο, Που θα βάλει έχουμε και και σήμερα. Να σου πω κάτι, ο ίδιος ο Χρύσανθος με έλεγε. Άμπρα. Ο ίδιος ο Χρύσανθος δεν θα το ξεχάσω ποτέ, δηλαδή ποτέ στη ζωή μου που με έλεγε. Τον ρωτούσα σαν μικρότερος που θα πάμε εκεί να παίξουμε, θα κάνουμε. Τι είναι. Και με λέει, άκουσα αγόρι μου να δεις. Θα ρίσω την αξία, μου λέει, θα αρκούν πολυοικές. Άμπρα. Ένας, δύο. Έτσι, έτσι. Τώρα μιλούσε για ένα. Πήγαινε ο Χρήστος να τραγουδήσει και είχε απευθυνόταν σε 500 άτομα. Γιώργο, δεν θυμάσαι Και λέει, που πήγανε στη Φλόρινα. ένας, δύο, ναι, μπράβο. Στον Κάφκασο. Τι έγινε. Εκεί, ναι, του ζήτησαν το γνωστό. Είπε ο άνθρωπος, έκανε και ένα κήρυγμα, διδασκαλία στο πατάρι και πετιέται ο άλλος και του ζητάει μια παραγγελία Ένα τραγουδί. που τον ανάγκασε, ήταν τόσο άστοχο. Λοιπόν, και το σκυλόβρισε. Και το σκυλόβρισε και στο τέλος πέταξε και το μικρόφωνο. Αλλά εντάξει, αυτά είναι τους ακραίες καταστάσεις. Θυμάμαι που έλεγε ο Χρύσανθος ότι θα πήγαινε να τραγουδήσει με όλο αυτό τότε που ήθελε να, όπως κάνεις και εσύ, και ο Χρύσανθος αυτό ήθελε. Να περάσει στον κόσμο και πάντα το έλεγε και δημόσια και προσωπικά στον καθένα, να μπορέσει να καταλάβετε, παιδιά, τι είναι η παράδοση και μην ξεφύγετε. Πάντα το λέει. Και που άρα όλα αυτά, όταν με έλεγε, ποιος θα καταλάβει την αξία. Ένας, δύο, τρεις. Έτσι είναι. Σου λέει, αυτή όμως η ένας, δύο, τρεις, αυτή είναι που ήταν για τα Μοχαπέτ. Αυτή ήταν για. Αυτή είναι και η μαγιά. Ναι, ναι. Πολλοί Αυτό, ακούν λίγοι καταλαβαίνουν. αρκεί να υπάρχουν αυτοί. Αρκεί να υπάρχουν και πάντα θα υπάρχουν. Γύρω στο 1900, Σαν Θανάση. και αυτό το τελευταίο, 1954, που έπαιζε πραγματικά, ήταν υγιέστατος στα δάχτυλα ο Σαχινίδης και ακολουθούσε κατά πόδα στον Γόγο, με την έννοια δηλαδή τον πρόσεχε, διδάσκονταν. Δεν ξέρω πώς βρέθηκε στα χωριά μας, στην Ξάνθη. Λοιπόν, και από το χωριό του Ζωρατσίδη ήρθε, έμεινε στο χωριό μας, με τους θείους μου, φάγαν. ελάχιστοι άνθρωποι, ένας ή δύο ήταν, όλα αυτά ήταν. Νίκο, μία ακούσει υπάρχει. Ήρθε ο Σαχινίδης στο χωριό μου, εκεί με κάτι θείους μου, φάγαν, ήπιαν, τραγούδισαν και εν συνεχεία ανέβηκαν στα λιβερά. Μείναν και εκεί ένα βράδυ Και ακούσαν για πρώτη φορά το σκοπό λάχανα που λέμε λάχανα Το τσίτσιμ. και τον ονομάσανε λαχανά και έμεινε έτσι, ο λαχανάς. έμειναν Όπως ο Τσανάκαλης, παίζοντας το Τσανάκαλη έτσι είναι. Λοιπόν, προχωράμε σε αυτό που είπε ο... Δώσε μας μια ο γεύση, αγαπητός μας ο Ευγένης. Γιώργο. Γιώργος Αλεξανδρίδης. Με την ίδια μας. Φυσάσιο εις να ηλίε με μικρόν και νάνι και τα πουλοπά κλαίνε άτραπα ηλιουέωσε και τα πουλοπά κλαίνε τα μαγιά ηλιουέωσε. Να εξαιρές μικρόνα μην δουλεύω
φροντίζωσε και γιατί μας το λένε ατσαμπάγια ή μικρόν και δάρνη. Γιατί μας το λένε καπέμεγα ή μικρόν και δάρνη. Γεια σου Αμερικάνε! Έχνεγα στα τάτσια ρούσο Παναγίε με τζουνάς και κούτα και κόπαν τα ράφια γιατί με λέγωσε και κόπαν τα ράφια αμέμεια τσουνάς και κούτα. Ανήσες μαύρα φρύδα. Ατσίλη τον μιλά! Πού είσαι? Έχετε ρεστάτα και τα σειρά να έμενα γιαρ, τα σειρά να έμενα. Έχει τα λάσπρα και τα λακόκκινα, τα λάσου μαλέμενα γιαρ, τα λάσου μαλέμενα. Αμάν όλα σου μαλεμένα για μορφά! Χιλιός Αμερικάνος! Έχει να και με και πεγέρασα και σπρινάν τα μαλλιά μια και σπρινάν τα μαλλιά. Και θα τραγωδώ και χορό περμενά συγχαρία μια, περμενά συγχαρία, άμα περμενά συγχαρία μια. Συνεργάτες και ακροατές της εκπομπής Μπροστά στην Αλήθεια και το Καθήκον, ακούσαμε τη λύρα του Γιώργου Αλεξανδρίδη. Μπορεί να λέμε από το Σταυροχώρι Κιλκής, αλλά γεννήθηκε και μεγάλωσε στη Θεσσαλονίκη, δεν είναι? Λοιπόν, εμαθήτευσε στους κορυφαίους. Το μεγάλο τον κύριο Τάκη. Ναι, αλλά άκουσες με τα προσοχής, όπως θα λέγαμε το κρυφό σχολείο, το Χρύσανθο, ή δεν είναι έτσι? Έτσι είναι. Είχα την τύχη, έτσι. Μάλιστα. Ήταν καθαρά θέμα τύχης. Βέβαια. Κασλής και εσύ, Κασλής και εκείνος. Κάσλης, ναι. Ας το πούμε και αυτό. Δεν ξέρω. Γιώργο, και στο Μελανίδη μπορεί έπαιζε. στο Μελανίδη ήταν το...
Το πρώτο μου, έτσι ας το πούμε. Το πρώτο βήμα. Βέβαια. Το οποίο εκεί Στους καλούς καιρούς. Στους καλούς καιρούς και με άλλο σχολείο, Θανάση, γιατί εκεί 9 η ώρα μέχρι το πρωί μου είχα πει. Και πέρασαν από εκεί Βεβαίως πέρασαν. προσωπικότητες. Λοιπόν, έτσι λέει. Φίλο μου το Πάγιο, το οποίο τώρα εκεί ήμουν, πήγα να τον δω. Να κρατήσουμε ένα πραγματικά πολύ χαρακτηριστικό που έδωσε ο Σάκος. Ότι ζούμε σε μια φορτικότατη καταναλωτική κοινωνία, η οποία η έννοια αυτή δεν μας πάει μόνο στο φάε και πιέ, τι λες αγαπητέ, αλλά έχει ένα πολλαπλό χρωματισμό Και μέχρι τώρα... και επηρεάζει όλη την κοινωνική Και δομή. μέχρι τώρα ο καταναλωτισμός ικανοποιούνταν. Τώρα δεν μπορεί να ικανοποιηθεί Να το. κιόλας. Μάλιστα. Υπάρχει στο μυαλό, αλλά στην πράξη δεν μπορεί να ικανοποιηθεί. Και έχουμε αποτελέσματα τρομερά. Απογοήτευσης. Ναι, Δεν ναι. μπορεί να ικανοποιηθεί το καταναλωτικό πνεύμα. Ναι, είπες όμως και μία άλλη λέξη που θυμίζει το σεξ μέξ, κάτι τέτοιο, πώς το είπες? Στη μια εποχή Σεξιστικό. Τι είναι αυτό το τα πράγμα? οποία προτάσουν ας πούμε τα κανάλια για αυτά. Πώς, Το 90. Έτσι. Ναι, Είναι οι εκπομπές, είναι... κι άλλο σεξιστικό. Ναι, αυτό έχει να κάνει και με τις εκπομπές τα διάφορα, τα οποία βλέπουν βέβαια και 60 χρονών άνθρωποι έχουν και αυτοί πρέπει να λάβουν τις ευθύνες τους. μάλιστα. Γιατί εφερείς εσύ η ηλικία κάνει το... Όχι βέβαια, αλλά εντάξει, πρέπει να λάβουν τις ευθύνες. Είναι πιο όρημη, πιο Και ψήφια. προτάσουν αυτό το οποίο είναι ως Και τα δεδομένο καλά. πλέον. Οπότε Κάτσε ρε Κερνίκο Σωματαρή, δεν Ναι. γίνεται τώρα να παίρνει σε τηλεοπτική εκπομπή άνθρωπος και να φαίνεται ότι είναι 70 χρονών και να παραγγέλνει η Παοκάρα. Για να τα ακούσει ο εγγονός μου, λέει, να τα ακούσει ο εγγονός μου. Και το άλλο γιατί είδες για τον Καραλάζο που παίρνουνε. Τώρα Λοιπόν, αγόρια μου, ναι. σου λέω, δεν είναι θέμα ηλικίας στο μυαλό. Εντάξει, καμία αντίρρηση. Πάντως, εμείς μέσα σε αυτό το κλίμα, μέσα σε αυτές τις καταστάσεις, υψώνουμε την επαναστατική μας σημαία, το λάβαρο. Εμείς το υψώνουμε, γι' αυτό γινόμαστε και στόχος πολλές φορές και δεν είμαστε αρεστοί. Λοιπόν, Τι να κάνουμε, αλλιώς στο μήνυμα... Να κρατήσουμε αυτό που είπε Ναι. κύριε Νίκο Ναι. Σάκης, ότι μεγάλο τέτοιο στους γονείς, τους οποίους στέλνουν τα παιδιά τους είτε να μάθουν χορό, είτε να μάθουν λύρα, είτε τραγούδι. Κάτι που δεν μπορούσαν να το κάνουν οι ίδιοι. Τέτοιο, αλλά Ναι. πάντως να περάσουμε το μήνυμα ότι Ναι. δεν θα πρέπει να πρώτα να τους μάθουν, όπως είπε ο Θανάσης, τον σεβασμό, Βέβαια. να τους ρίξουν στα βαθιά που είναι Σωστά. Την ιεραρχία των την αξιών. ιεραρχία. Μπράβο. Δεν είναι όλα αγγελικά πλασμένα, ούτε Όχι. μπορείς από τη μία μέρα στην Και είναι άλλη να εθνική μας. φτάσεις την επιτυχία. Γιατί Δύσκολα είναι η λίρα, Λοιπόν, δύσκολη είναι. αγαπητέ Γιώργο Αλεξανδρίδη, σύντομα θα βρεθείς και πάλι στην Ατλαντική περιοχή. δεν είναι? την τρίτη. Λοιπόν, κράτησε αυτό, μεταφορικά πάντως, έτσι, κράτησε εκείνο που έγραψε ο Σιμονίδης, ο Κύριος, το επίγραμμα «Όξιν, αγγέλιν λακεδαιμονίης, ότι τι δεκίμεθα τη σκήνωρή μας συμπιθόμενη». Ανάγγειλε εκεί σε όλον τον ελληνισμό της διασποράς ότι εμείς εδώ είμαστε σταθεροί στις επάλξεις, έτσι, του καθήκοντος Έτσι. και στις ιδέες μας. Ότι μπορώ και ότι ξέρω και ότι γνωρίζω. Σίγουρα. Μάλιστα. Προσπαθώ. Λοιπόν, τον μπορούμε Παραδείγματος χάρη για αυτό που λέγαμε, αυτό που γίνεται στον Τσάρτιλο, στη Βέρεια, στους Γεωργιανούς, Μάλιστα. αυτό που γίνεται στο Σπύρο, εδώ στην Ορφανίδου, αυτό που γίνεται στο Λαζίκα, Βέβαια. εδώ στην Πολύχνη, στο καφενείο, δεν μπορούν να το κάνουν ούτε 50 ποντιακά σωματεία μαζί. Και σχολεία. Έτσι ακριβώς. Σχολεία λίρας. Σωστό. Αν θέλουν τα παιδιά τους να πάρουν ποντιακή παιδεία Το και οποίο το ποντιακή κάνουν και σε έχουν ναι. χάσιμο από όλη την υπόθεση. Έτσι. Σε αυτές τις παρέες πρέπει να τα πούμε. Κολυμνήθρες Σιλώμου. Ναι, κολυμβήθρες. Μάλιστα. Αφού συζητάμε και για κολυμβήθρες. Έχουμε γραμμή. Έχετε, σας ακούμε, ορίστε. Μα έχετε μαγεύσει όλο το ακροατήριο και δεν αποτολμά να σας διακόψει, να σας πάρει και ένα τηλεφώνημα. Ούτε οφειλείς τώρα στις εκπομπής μας. Καλώς τον Εγώ, Τάση. πέραν των ευχών για όσους γιορτάζαν εσένα προσωπικά Νίκο και τον Νίκο του Ζουρνατίδη και τους λοιπούς πατριώτες μας γνωστούς Ναι. κυρίως, χάρηκα ιδιαίτερα και για το περιεχόμενο της εκπομπής
το Μουχαμπέντι που χρειαζόταν μια τέτοια έτσι, ανάλυση σωστή με τις καλές τοποθετήσεις και του διπλανού σου του Σαντέου από τα παλατίτσια που το λέει με πάθος, αλλά κυρίως χάρηκα γιατί άκουσα και πολύ αλλαγμένο προς το καλύτερο το Γιωργάκη του Αλεξανδρίδη. Το γιο του φίλου μου, του πολύ καλού μου φίλου του Κωστάκη του Αλεξανδρίδη. Κύριε Τάσο, τι κάνετε? Ειλικρινά περίμενα να τελειώσει η εκπομπή γιατί κάθε νέος σκοπός που συνοδευόταν και από το ωραίο τραγούδι εκεί δίπλα του Ευγένιου με συνέπαιρνε και λέω για δες εδώ τι μεταβόληση, γιατί δεν θυμούμαι από την εποχή που πηγαίναμε με τον Χρήσταντο, θυμάσαι? Θυμάμαι κύριε Τάσο. Και ότι τώρα ανδρώθηκες πραγματικά και τα δάχτυλα σου πλέον παίζεις τη λύρα στα 5 δάχτυλα που λέει. Να είστε καλά, χάρηκα πάρα πολύ. Να είστε καλά, σε ευχαριστούμε όλοι. Ευχαριστούμε για τις ευχές. Τον Ιακωβίδη. Ευχαριστούμε για το Σιάννα τον Ιακωβίδη και όλους. Τον Τσιάνα, ευχαριστούμε για τις ευχές τους. Θα τα μεταφέρω. Γεια σου, γεια σου. Λοιπόν, Κύριος Τάσος, ευτυχώς η κατάθεσή του συμπληρώνει αυτό τότε για τον Χρήστανθο. Ήτανε μαζί παντού, όπου τον αγαπούσε πάρα πολύ. Και ο Χρήστανθος τον κύριο Τάσο και ο κύριος Τάσος. Χρήστανθο. Ναι, πάρα πολύ. Τελειώσαμε. Λοιπόν, εμείς βέβαια θα λέγαμε σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα σε θυμόμαστε πάντα, διαρκώς. Και εγώ κύριε Νίκο, και άμα είχες χαμονή. Και το ξαναλέμε. Σε 6 μήνες πάλι εδώ. Μάλιστα. Ραντεβού. Θα τα ξαναπούμε έτσι. Ναι, βέβαια. Λοιπόν, το Σάκη δεν τον αφήνω ποτέ. Και το φίλο μας, τον Κοσμίδη, πολλά. Ναι, θα τον πω. θα ακούσουμε 2-3 το ξέρεις. Φτάσαμε! Άιντε στη Μέλη! Και που είσαι και εκεί φαίνεσαι και το μαλλί να λαεύσει. Και που είσαι και εκεί φαίνεσαι και το μαλλί να λαεύσει. Και το μαύρο το λετσέ βάγεται μορφανίεσαι. Και να το και το μαύρο το λετσέ βάγεται μορφανίεσαι. Σε όψιο σημερών και καλόν και να γίνει μέρα. Και είδα σε όψιο σημερών και καλόν και να γίνει μέρα. Και να πέσεις είναι μόδερας. Και το αίμα με κόλλημαλέν. Και να πέσεις είναι μόδερας. Αγαπητοί μας φίλοι, συνεργάτες και ακροατές της εκπομπής Μπροστά στην Αλήθεια και το Καθήκον, σας ευχαριστούμε πολύ που μας κάνατε συντροφιά, μας δίνετε θάρρος και δύναμη και το ανταποδίδουμε κι εμείς. Ο Στυλίδης με την εύστοχη του πάντα ανατομία στο λαϊκό μας πολιτισμό
Και με τη Λίνα που και το τραγούδι. Το Ευγένιο Σαββίδης. Εσύ που πες και με Νίκος ο Ζουρνατζής. γενικά το χρόνια ζήσω. Ο Νίκος ο Σοβανταρής. Ο Ισάκ ο Ασλαρίδης. Και ο αγαπητός μου συγκεκριμένος. Η ωραιότατη Ελένη Σιδεροπούλου. Ο Γιώργος Αλεξανδρής. Κανένας χατήρα γεύτας και τέμω και το χατήρ πίσω και κανένας χατήρα γεύτας και τέμω και το χατήρ πίσω. Όσοι αγαπάνε την αλήθεια και όσοι νιώθουν το βάρος του χρέους και του καθήκοντος, ας έρθουν μπροστά στην αλήθεια κάθε Πέμπτη 4 με 6 μέσα από το ράδιο Ακρίτες. Να λάμψει η αλήθεια, να διαλυθούν τα νέφη της σύγχυσης και του ψεύδους.